πότε γράφεις τα πιο ωραία σου κείμενα? Όταν είμαι χάλια, ξέρεις. Μόνο τότε δεν μπορώ. Είναι τεράστιος εθισμός, γιατί εξαρτάται η δουλειά σου συνεχόμενα από το να έχει απήχηση. Είναι ψυχολογικά πολύ δύσκολο το να έχεις μια διάδραση με ένα κοινό. Ένα χαρακτηριστικό που θεωρητικά είναι αρνητικό που έχω, αλλά βοηθάει πάρα πολύ και στην ψυχική μου υγεία και στην μυϊκότητά μου, η τεμπελιά μου και η αποφυγή ευθυνών. Δηλαδή, είσαι διακριτικά αναβλητικός. Αυτή η αντίδραση που πήρα από τον κόσμο, ότι πω ευχαριστώ ή μπράβο που μιλάς, μου ήταν έκπληξη λίγο. Ότι εκεί κατάλαβα πόσο πίσω είμαστε, ρε παιδί μου, που το να πω ότι παιδιά έχω αυτό, καμιά φορά έχω κατάληψη, έχω εκείνο. Απλά πράγματα, ας πούμε, ήταν ψιλοαποκάλυψη για κόσμο. Αυτό το στερεότυπο του η κωμωδία είναι tension release, ρε παιδί μου. Έχω άγχος, έχω θλίψη, έχω κτλ. Είναι μηχανισμός άμυνας. Το χιούμορ, η κωμωδία, όλο αυτό το πράγμα είναι ένα τόσο μεγάλο και τόσο υπέροχο πράγμα και να το πάρεις και να το περάσεις από ένα χωνί και να το βγάλεις, είναι απλά τα τραύματά σου να τα αντιμετωπίσεις. Όχι, δεν είναι. Ενώ είναι πολύ καλύτερο πράγμα και πολύ μεγαλύτερο πράγμα από αυτό. Καλώς ήρθατε στο πρώτο επίσημο επιτέλους επεισόδιο του Από τη Ζωή Βγαλμένα. Είμαστε σήμερα στο στούντιο του Zero House και για το πρώτο επεισόδιο δεν ήξερα ακριβώς πώς να ξεκινήσω. Ήθελα κάτι που να είναι και λίγο βαρύ, αλλά να είναι και λίγο ελαφρύ και λίγο να πιάνει αυτό το νόημα όλο της πολυπλοκότητας που θέλω να εξερευνήσω. Και γι' αυτό το λόγο άρχισε να με κεντρίζει πολύ ο ρόλος που παίζει η τέχνη στην ψυχική υγεία και στην ψυχική ασθένεια. Και με ποιον τρόπο, ειδικά η κωμωδία, μπορεί να υπάρξει και σαν καταφύγιο για την ψυχική ασθένεια. Αλλά απ' την άλλη και το γέλιο ξέρουμε ότι είναι φάρμακο. Με ποιον να κάνω λοιπόν μια τέτοια συζήτηση, παρά με τον Θωμά Ζάμπρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταρχάς, αγχώθηκα με την εισαγωγή. Δεν θα πούμε για ζώδια και τέτοια, θα πάμε για ψυχική ασθένεια. Τώρα αγχώθηκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με κάλεσες. 50 ευρώ. Μην είσαι έτσι, μην αγχώνεσαι. Όχι, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι ο πρώτος επίσημος. Είπες επίσημος πρώτος και έπιασε η ανασφάλεια τώρα ότι έχεις κάνει ανεπίσημα με κάποιον άλλον πρώτα. Αλλά τέλος πάντων. Απλώς όπως ξέρεις, ξεκίνησε σαν ραδιοφωνικό project. Ναι, και είχαμε κάποιους καλεσμένους εκεί. Αλλά τελικά, επειδή όσο και μου φαίνεται περίεργο. Τώρα είναι το καλό όμως. Τώρα. Αυτό αναπαυτιστήκαμε. Πήραμε ταμπέλα. Ναι. Θέλω να με ανεβάσεις. Θέλω να νιώσω ότι. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είσαι εδώ. Κι εγώ. Και ο βασικός λόγος που είμαι τόσο χαρούμενη είναι γιατί είσαι ανοιχτά advocate της ψυχικής υγείας. Είσαι από τους ελάχιστους ανθρώπους που δεν τους νοιάζει να τσαλακώσουν καθόλου τη δημόσια εικόνα τους και να μιλήσουν και για τα θέματα που τους προβληματίζουν και όταν δεν είναι πολύ καλά να το πούν και αυτό. Και αυτό είναι πώς ξεκίνησε συνειδητά? Ρε παιδί μου, ναι, αλλά όταν ξεκίνησα να το κάνω, είναι ένα κομμάτι όπως θα μιλήσω για σχεδόν οτιδήποτε που αφορά τη ζωή μου ή εμένα, τα προσωπικά μου, κάτι. Ενώ στην κωμωδία μου ή στο περιεχόμενο που θα βγάλω, όπως μιλούσα για όλα αυτά, ένα κομμάτι μου μεγάλο ήταν τα θέματα ψυχικής υγείας. Και όταν το ξεκίνησα να μιλάω, είχα υπόψη μου, δεν ζούσα και σε συννεφάκι, είχα υπόψη μου ότι στην Ελλάδα δεν είναι κουβέντα που είναι ανοιχτή πολύ ή δεν είναι ταμπού. Αλλά ξέρεις, αυτή η αντίδραση που πήρα από τον κόσμο, ότι πω ευχαριστώ ή μπράβο που μιλάς, μου ήταν έκπληξη λίγο. Ότι εκεί κατάλαβα πόσο πίσω είμαστε, ρε παιδί μου, που το να πω ότι παιδιά έχω αυτό, καμιά φορά έχω κατάληψη, έχω εκείνο. Απλά πράγματα, ας πούμε, ήταν ψιλοαποκάλυψη για κόσμο. Δηλαδή δεν το είχα στο μυαλό μου τόσο ότι τώρα ξεκινάω κάτι πολύ σημαντικό να κάνω εδώ. Είμαι #brave και βγαίνω μπροστά να κάνω. Δεν το. Ήταν Κοίταξε, είναι κομμάτι μου. 3 στερεότυπα έσπασες χωρίς να το καταλάβεις καθόλου. Το ένα είναι αντρική ψυχική υγεία. Που ειδικά οι άντρες βγαίνουν πάρα πολύ και πρέπει να είναι πιο έτσι, βαριά και λίγο πιο μάτσο. Δεν θα πούνε εύκολα: έχω κατάθλιψη, στεναχωρήθηκα. Αυτό το πράγμα με έριξε. Το δεύτερο είναι ότι είσαι celebrity κωμικός. Άρα οι άνθρωποι περιμένουν ότι από τους. Celebrity, ναι. Celebrity κωμικός. Περιμένω από τους πιο γνωστούς ανθρώπους ή αυτούς που εκτίθενται πολύ να τα έχουν όλα λυμμένα. Γιατί βλέπουν τη ζωή απ' έξω και τους φαίνεται πολύ γκλάμουρος. Ναι. Άρα αναμένουν ότι εσύ με τη ζωή που κάνεις, τι πρόβλημα έχεις. Καλά, ναι. Από αυτό με πεθαίνει είναι η αλήθεια. Ναι. Ειδικά, ρε παιδί μου, υπάρχει ένα πράγμα. Τώρα θα το έχω συζητήσει πάρα πολύ με διάφορους ανθρώπους που κάνουν επίσης performance. Η ψυχολογία του να κάνεις μια καλή παράσταση, ένα μεγάλο show με πολύ κόσμο. Έχει ένα πολύ ειδικό κομμάτι ψυχολογίας όταν τελειώνει όλο αυτό το πράγμα και κάνεις μια επιστροφή στη πραγματική ζωή, ας πούμε, το οποίο είναι ένα πολύ δύσκολο ψυχολογικά κομμάτι. Δηλαδή, πάρα πολλοί άνθρωποι πέφτουν, είναι ένα μεγάλο κρασάρισμα. Και αυτό είναι πολύ δύσκολο να το εξηγήσει σε κάποιον που δεν κάνει performance, γιατί δεν το έχει ζήσει. Και επίσης είναι πολύ δύσκολο, μερικές φορές οριακά θυμώνουν μαζί σου. Δηλαδή, μπορείς να παίξεις, να κάνεις ένα ωραίο show σε πολύ κόσμο, μια μεγάλη επιτυχία προσωπική και μετά, μόλις τελειώσει, να είσαι εντελώς χάλια, εντελώς εσωματική. Και σχεδόν εκνευρίζεις ότι καλά, τι έκανες αυτό, έγινε, δεν είσαι χαρούμενος, δεν.
Εδώ ακριβώς μπαίνει το τρίτο λοιπόν στερεότυπο, το ότι ειδικά για τους κωμικούς συγκεκριμένα, αναμένει ο άλλος ότι η περσόνα σου είσαι εσύ. Ναι, ότι ναι. έτσι όπως είσαι πάνω στη σκηνή θα είσαι και στην παρέα. Ναι, εντάξει. Ναι. Παίζει πάρα πολύ αυτό. Ή ότι, ναι. Και δεν είναι έτσι στην παρέα, παιδιά. Δεν ξέρουμε πώς το κάνουμε παρέα. Καθόλου. Ναι. Δεν με καλεί κανένας δηλαδή πουθενά συνήθως σε πράγματα. Γι' αυτό οι φίλοι μου προτιμάνε να με βλέπουν σε παραστάσεις παρά να κάνουμε παρέα, actually. Όχι, ρε, ναι, προφανώς ό,τι και να κάνω. Εγώ, ας πούμε, η περσόνα μένα είναι κοντά σε αυτό που είμαι, αλλά θεωρώ πολύ υγιές, να πω την αλήθεια, σαν performer, να υπάρχει μια διαφοροποίηση του εαυτού σου και έστω μικρή. Έστω κάτι. Εγώ πολλές φορές κάνω κάποια εσκεμμένα πολύ μικρά σωματικά, δηλαδή κινήσεις που δεν θα έκανα στην κανονική μου ζωή, εκφράσεις ή μια ενέργεια που δεν θα είχα. Έστω ένα πολύ μικρό ανεπαίσθητο πράγμα, γιατί εμένα με βοηθάει ψυχολογικά να ξέρω αυτό είναι το on stage, αυτός είμαι εγώ, ρε παιδί μου. Δεν θα ήθελα να είναι ένα χαμένο πράγμα όλο μαζί. Και πώς διαλέγεις ποια κομμάτια είναι αυτά της πραγματικής σου ζωής που μπαίνουν μέσα στην κωμωδία σου και ποια είναι αυτά που δεν θα μπουν ποτέ ή που μένουν έξω? Δεν νομίζω ότι έχω πράγματα που θα πω αυτό δεν μπαίνει. Κάποια πράγματα που είναι πιο νοπά ή που είναι πολύ προσωπικά ή που αφορούν και άλλους ανθρώπους πέρα από μένα, που μπορεί κάποιος να ξέρει, μιλάει για αυτόν ή μιλάει για μια σχέση του ή κάτι που μπορεί. Αυτό συνήθως θα με σταματήσει. Θα πω ότι δεν θέλω να μιλήσω πολύ ανοιχτά για αυτό. Είναι πρόσφατο, ξέρει ο κόσμος για ποιον μπορεί να μιλάω. Αλλά γενικά δεν έχω κάτι που θα πω αυτό δεν το λέω, αυτό το κρατάω για μένα πάντα. Άμα βρω τη γωνία και άμα θεωρώ ότι έχει μια αξία κωμική ή μηνύματος, τίποτα δεν είναι off limits. Εκτός από την οδό Ρογάς. Ναι, ναι. Έγινε. Ιωσήφ των Ρογών. Ρε, εντάξει, δεν ξέρω. Είναι από αυτά. Σαν κωμικός το παθαίνεις αυτό πάρα πολύ. Έχεις κάποια πράγματα που διασκεδάζεις απίστευτα. Για να δώσουμε ένα μικρό πλαίσιο, είναι πολύ κοντά εκεί που μένω. Υπάρχει μια οδός που λέγεται Ιωσήφ των Ρογών. Η Ρογή είναι μια περιοχή, τέλος πάντων. Και ο ίδιος αυτός ο άνθρωπος ήταν και ψιλοαξιοσέβαστη φιγούρα της Εκκλησίας και ήταν και συμμετοχή στην Ελληνική Επανάσταση και μπλα μπλα μπλα. Οπότε έχει και ένα σεβασμό γύρω σαν φιγούρα, αλλά εγώ το λυκειόπαιδο μέσα μου δεν μπορώ με τίποτα να περάσω να δω το Ρογόν και να μην σκεφτώ. Είχα κάνει ένα ολόκληρο κειμενάκι γι' αυτό. Ναι, αλλά. Δεν πήγε καλά. Ναι, κολούσαν λίγο στο κομμάτι θρησκεία και. Δηλαδή το πήγαινα προς τα εκεί, ρε παιδί μου. Το οποίο για μένα δεν ήταν ταμπού θέμα συζήτηση, αλλά όπως ξέρεις πολύ καλά, για πολύ κόσμο είναι. Οπότε, ναι, δεν πειράζει, πέρασα καλά. Δεν είναι όλα τα κείμενα να κρατήσουν για πάντα. Έκλεισε ο κύκλος. Ναι, έγινε ο κύκλος, το έφυγε, εντάξει. Κάτι που έτσι με ενθουσιάζει πάντα πάρα πολύ είναι οι αλλαγές. Γιατί θεωρώ ότι η αλλαγή είναι μεγάλο κομμάτι της ζωής και ότι μάλιστα αν τα κάνεις και όλα σωστά θα αλλάξεις και σίγουρα και θα αλλάξεις και πολλές φορές την πορεία της ζωής σου. Σε ενθουσιάζει δηλαδή με θετικό πρόσημο η αλλαγή? Ναι. Okay. Δεν είμαι από τους ανθρώπους που αγχώνονται. Εγώ τη φοβάμαι λίγο, ναι. Πολλοί αγχώνονται. Ναι. Κάπου είχα διαβάσει ότι οι έρευνες όσο προχωράνε καταλήγουν στο ότι μάλλον η αλλαγή είναι και γονίδιο. Υπάρχει δηλαδή γονιδιακή προδιάθεση στο κατά πόσο σου είναι εύκολο. Γι' αυτό βλέπεις και κάποια παιδιά που όταν είναι μικρά, ας πούμε, πάνε στο σούπερ μάρκετ και παίρνουν 10 διαφορετικά παγωτά κάθε φορά. Ενώ είναι ένα άλλο που παίρνει πάντα βανίλια με βύσσινο. Wow. Δηλαδή από πολύ νωρίς φαίνεται ποιος άνθρωπος έχει προδιάθεση στο να του βγαίνουν εύκολα και φυσικά οι αλλαγές και ποιος δυσκολεύεται πολύ. Πάλι κατάρα γονιδίων έφεγα δηλαδή εγώ, γι' αυτό δεν έχω δει. Τέλος πάντων, okay, σίγουρα είναι, όπως ξέρεις με τα πάντα, δεν υπάρχει κάτι στο οποίο η γονιδιακή προδιάθεση από μόνη της. Ναι, αυτό είναι. Αυτό. Εννοείται ότι ανάλογα με το πλαίσιο, πόσο και οι γονείς είναι ανοιχτοί στις αλλαγές. Π.χ. άλλη έρευνα που διάβαζα. Προσπαθούσαν να δουν τι συμβαίνει τελικά με τα αδέρφια. Και αν έχει καμιά διαφορά το πρώτο, από το δεύτερο, από το τρίτο. Okay. Και βρήκαν στατιστική σημαντικότητα που λέμε στο ότι τα πιο μικρά παιδιά στην οικογένεια είναι πιο ρισκαδόρικα. Ναι. Και γι' αυτό το λόγο καταλήγουν να είναι και πιο επιτυχημένα. Δηλαδή στην αρχή βρήκαν μόνο ότι είναι πιο επιτυχημένα και λέγανε κάτσε αυτό από μόνο του δεν βγάζει νόημα. Από τι έγινε. Και μετά βρήκαν ότι ο λόγος είναι ότι συνήθως τα πιο μικρά επιτρέπεται πολύ περισσότερο να πειραματίζονται, επιτρέπεται πολύ περισσότερα να παίρνουν ρίσκα. Ναι, υπάρχει αυτό το στερεότυπο λίγο που ίσως έχει μια βάση ότι το πρώτο παιδί είναι οι γονείς αγχωμένοι, αυτό και μετά στο δεύτερο είναι εντάξει, οκ. Βρίσκει το δρόμο του το πράγμα, δεν χρειάζεται να είμαστε τόσο αυστηροί. Ναι, okay. Δεν είναι στερεότυπο όμως τελικά. Ναι, αυτό σου λέω. Δηλαδή, θεωρώ ότι έχει βάση. Φαίνεται να ισχύει και τελικά να δημιουργεί ψυχολογικά αποτελέσματα. Να δημιουργεί έναν άνθρωπο ο οποίος πιο εύκολα θα δοκιμάσει πράγματα και θα είναι πιο ανοιχτός στις αλλαγές. Εσύ είσαι μεγάλη αδερφή, έτσι. Ναι. Οπότε δεν έχεις αυτό το βίωμα. Ναι. Όχι. Αλλά η αδερφή μου, όντως, η μικρή, είναι πολύ πιο ρισκαδόρα. Δηλαδή κάνει πράγματα που εγώ δεν θα τα έκανα. Καλά και εμένα. Βασικά ισχύει και στη δικιά μου περίπτωση με το μικρότερο μου αδερφό. Η αδερφή σου έχει το κομμάτι του προτιμάνε εσένα από εμένα
που έχουν πολύ συχνά τα μικρά αδέρφια, οι γονείς, ας πούμε? Όχι, καθόλου. Είναι καθόλου. πολύ σίγουρη για τον εαυτό της. Πάρα πολύ αυτοπεποίθηση έχει και τη χαίρομαι κιόλας. Ωραία, μπράβο. Αλλά κι εγώ, εμείς έχουμε μεγάλη διαφορά. Είναι 8 χρόνια μικρότερη η αδερφή μου. Ναι, οπότε okay. εμείς έχουμε με το παιδί μίλησες. Το παιδί τι κάνει. Ναι. Ένα παιδί έχουμε. 8 χρόνια. Ναι, στα 8 χρόνια διαφορά είσαι σε αυτά τα όρια του είσαι αδερφή και μάνα λίγο. Δηλαδή έχεις και ένα κηδεμονίστικο ρόλο με το. Οπωσδήποτε. Ναι. Το οποίο ξέρεις πώς το καταλαβαίνω. Κάθε φορά που μου στέλνει με τα μεσονύχτια μηνύματα, 20 ευρώ τώρα σως. Ναι. Ναι, εντάξει, εκεί τι να κάνεις. Ενώ είναι μέσα στις υποχρεώσεις του μεγάλου αδερφού, ρε παιδί με αυτό. Ωραία, και εγώ έτσι νομίζω. Πάει στο πακέτο του ρόλου. Δεν θες να της πεις, δεν σου πω, δεν παίρνεις και ένα ρίσκο να βγάλεις λεφτά. Οι έρευνες λένε ότι πρέπει να ρισκάρεις. Παίξε κάτι. Ο λόγος λοιπόν που έφερε τη συζήτηση στην αλλαγή είναι γιατί ψάχνοντας και διερευνώντας το παρελθόν σου περισσότερο. Βάζω, βλέπεις να φαίνεται το. Ναι. Προ. Γιατί για σένα τι είναι αυτό, είναι άλλο ένα podcast, απλώς όχι άλλο ένα podcast. Ναι. Δεν είναι το δικό μου άλλο ένα podcast, αλλά στην πραγματικότητα είναι. Είναι άλλο ένα podcast. Παρατήρησα λοιπόν ότι έχεις αλλάξει πολλές φορές. Όχι μόνο γνώμη, αλλά και την ταυτότητά σου και την καλλιτεχνική σου ταυτότητα. Προφανώς, ναι. Και κάποιες συγκεκριμένες δηλώσεις σου στο παρελθόν μου έκαναν εντύπωση και θα ήθελα λίγο να τις συζητήσουμε. Οκ. Δεν είναι τίποτα cancel worthy. Όχι, ωραία, πάμε τότε πάμε. Ναι, κάθε άλλο. Ας πούμε, μου είχε κάνει εντύπωση ότι κάποια στιγμή είχες πει ότι δεν μου αρέσει καθόλου να ασχολούμαι με την επικαιρότητα, το θεωρώ φοβερή ανάλωση και δεν είμαι εγώ αυτός ο τύπος. Ναι. Αλλά αυτή τη στιγμή στη ζωή σου υπάρχει το άλλο ένα podcast, που είναι ένα podcast επικαιρότητας. Και όχι απλά δεν το θεωρώ ανάλωση, θεωρώ ότι νομίζω εγώ που σε ξέρω και εκτός δουλειάς, είναι ότι πιο αυθεντικό. Είναι εκεί, σ' ακούω και νομίζω ότι σαν να πίνουμε καφέ. Έχεις δίκιο ότι νομίζω ότι το πιο κοντινό στο ποιος είμαι, πάλι προφανώς έχει στοιχεία personas, αλλά το πιο κοντινό πράγμα στο αυτό που είμαι είναι το podcast, δηλαδή έχεις δίκιο σε αυτό. Θα σου πω τι πιστεύω, δεν θυμάμαι από πότε είναι αυτή η δήλωση, αλλά θα σου πω τι πιστεύω ότι εννοούσα. Δηλαδή, σίγουρα έχω αλλάξει γνώμη, ενώ υπάρχει αυτό, αλλά θα σου πω ποιο ήταν το πρόβλημά μου με την ενασχόληση με την επικαιρότητα σαν καλλιτέχνης, ας πούμε. Είναι πολύ εύκολο να πέσει σε μια παγίδα, σε μια λούπα, ασχολούμενος με την επικαιρότητα του καβαλήματος κύματος. Δηλαδή, όταν μιλάς για κάτι, η προθέση σου μπορεί να είναι, δεν θέλω προφανώς να μαντέψω όλες τις προθέσεις όλων των καλλιτεχνών που ασχολούνται με επικαιρότητα, δεν είναι οι ίδιες, αλλά οι προθέσεις σου μπορεί να είναι αγνότερες, να πεις ότι θα κάνω ένα βίντεο γι' αυτό, θα μιλήσω για το έγινε το τάδε συγκεκριμένο μεγάλο θέμα που επηρέασε πολύ κόσμο, που σχεδόν όλοι είναι στην ίδια πλευρά του ζητήματος και θα μιλήσω γι' αυτό. Όταν μιλήσεις γι' αυτό, βλέπεις ένα engagement με το περιεχόμενό σου, πολύ πιο εύκολο, πολύ μεγαλύτερο. Αυτό μπορεί να γίνει εθισμός πολύ εύκολα, διότι είναι ένα πράγμα που κυνηγάς την καριέρα σου, να είσαι γνωστός, το περιεχόμενό σου να παίρνει. Δεν μ' αρέσει όταν θολώνει μ' αρέσει να ασχολούμαι με την επικαιρότητα, γιατί έχω κάτι να πω, γιατί έχω κάτι να σχολιάσω, γιατί θεωρώ ότι είναι και μ' αρέσει να ασχολούμαι με την επικαιρότητα, γιατί βλέπω ότι φέρνει κάτι πίσω πιο εύκολα σε σχέση με άλλα πράγματα, με άλλο περιεχόμενο. Και αυτό είναι ένα πράγμα που με στεναχωρεί, δηλαδή με κάνει να νιώθω μια πίεση, μια ευθύνη για αυτό το πράγμα. Δεν θέλω να είμαι ο τύπος που ξυπνάει εκείνες τις ειδήσεις, refresh. Αυτό σήμερα, βίντεο γι' αυτό. Το άλλο σήμερα, βίντεο γι' αυτό σήμερα, για να. Νιώθω ότι αν το κάνεις σε τέτοια μόνιμη βάση, κάπου χάνεται η αυθεντικότητα και η. Ναι. Άρα ουσιαστικά εσύ επιλέγεις τα θέματα της επικαιρότητας που θα σχολιάσεις στο podcast με βάση το αν σε ανέπνευσε όντως. Ναι, σίγουρα. Και νιώθω πιο ασφαλής στο podcast. Κακά τα ψέματα και καλή αρχή επίσης. Ζωή μου, το podcast δεν θα γίνει viral, ρε παιδί μου. Δεν θα γίνει viral με podcast. Ίσως αν υπάρχει βίντεο, αλλά και πάλι είναι ένα περιεχόμενο που έχει. Το virality δεν είναι μέσα στο DNA του, τουλάχιστον στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Δεν είναι βίντεο, δεν είναι ένα reel στο TikTok που μπορεί να πιάσει 1 εκατομμύριο views. Οπότε εκεί νιώθω λίγο ότι είμαστε εμείς η παρέα μου, τα λέμε. Δεν θα μου πει κανένας καλά, ρε Θωμά, εκμεταλλεύεις την επικαιρότητα μέσω του podcast, γιατί δεν έχει αυτό το εύκολο virality. Ναι, ρε παιδί μου. Νιώθω πιο ασφαλής. Είναι ένα safe zone για μένα να μιλήσω για επικαιρότητα και δεν νιώθω ότι την εκμεταλλεύομαι, ας πούμε. Αλλά σίγουρα πάλι δεν θα πιεστώ. Θα πω έγινε αυτό σήμερα, πρέπει οπωσδήποτε να μιλήσω γι' αυτό. Άμα θεωρώ ότι έχω κάτι να πω ή κάτι να σχολιάσω, θα το κάνω. Αλλιώς. Που επίσης το κάνεις πολύ συχνά. Δηλαδή, πολύ συχνά όντως τοποθετείσαι και για πολιτικά ζητήματα. Δηλαδή, έχεις τοποθετηθεί και για τη φιλομετάβαση, που ήταν ένα δύσκολο θέμα και πολλοί κράτησαν πίσω. Κάτι που επίσης σε άλλη φάση είχες πει ότι δεν είμαι εγώ για αυτά, δεν θέλω, εγώ κάνω τη δουλειά μου. Αλλά τελικά άλλαξες γνώμη. Ναι. Αυτό βέβαια ένιωσες πιο ασφαλής ξανά. Όσο γινόσουν ίσως και πιο γνωστός, ένιωσες και πιο άνετα να τοποθετήσεις. Στο podcast νιώθω αυτή την ασφάλεια του. Νιώθω πραγματικά ότι μιλάω σε 5 ανθρώπους, ας πούμε, που είναι φίλοι μου. Το οποίο είναι λάθος, αλλά έτσι νιώθω. Ναι, αλλά έτσι νιώθω πάντα. Οπότε σίγουρα.
Ρε παιδί μου, πάλι είναι θέμα ευθύνης και όχι θέμα διάθεσης. Δηλαδή με τέτοια θέματα. Είναι αυτό που λες, είναι πολύ περίπλοκα θέματα. Θέλει να τοποθετηθείς και λίγο σαν ειδικός και να έχεις κάτι να πεις και πρέπει να είσαι πολύ προσεκτικός με το τι λες. Αφορά ζωές ανθρώπων, ψυχολογίες ανθρώπων. Οπότε με πιάνει αυτή η ευθύνη ότι εγώ είμαι κωμικός. Το podcast είναι σε μεγαλύτερο βαθμό κωμικό και αυτός είναι ο στόχος του πάντα. Δεν είμαι εκεί να μορφώσω κανέναν για θέμα. Δεν έχω background που επιτρέπει να κάνει την άποψή μου κάτι που πρέπει να ακούσεις και να αφομοιώσεις. Ρε παιδί μου, είναι η άποψή μου. Θέλω να σχολιάσω, να κάνω ένα σχόλιο. Οπότε με πιάνει το άγχος ότι ελπίζω να καταλαβαίνουν όλοι ότι αυτή είναι μια αποψάρα τώρα και προσπαθώ να κάνω λίγο πλάκα, προσπαθώ να δώσω μερικές διαστάσεις για σκέψη και δεν είναι κάτσε να κάνω την πολιτική μου ενημέρωση από το Θωμά Ζάμπρα τώρα στο κωμικό του podcast. Αλλά μερικές φορές ο κόσμος μπερδεύεται με αυτό και αυτή την ευθύνη νιώθω και δεν θέλω να πιάνουν τέτοια θέματα Λοιπόν, παιδιά, αυτό. Φαντάζομαι ότι θα παίρνεις και αρκετά μηνύματα. Δεν έχεις πει τη γνώμη σου γι' αυτό. Ή πότε θα μιλήσεις για εκείνο. Φουλ, ναι. Φουλ και κυρίως, ειδικά ρε παιδί μου, από ανθρώπους που θεωρούν ότι είναι αντίθετης ατζέντα, ότι θεωρούν ότι έχω ατζέντα, ότι έχω μια συγκεκριμένη ατζέντα και τα λεγόμενα επιχειρήματα για τη Marfin the Letter, επειδή μου, ξέρεις, θα έχω. Και εμένα πολλές φορές μπορούν να μου στείλουν και να μου πούν: ο Τάδε είπε σε μια συνέντευξη εκείνο. Γιατί δεν έχετε βρεθεί ποτέ να μιλήσετε μαζί. Αυτοί τι νομίζουν, ότι είμαστε. Δεν είναι μια ατζέντα, τα λέμε μεταξύ μας. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Όχι. Θεωρώ ότι πάντα αυτό το σχόλιο έχει τοποθέτηση και όχι ερώτηση. Ναι, στην πραγματικότητα. Ναι, σου τι λέει, ότι δεν σε ρωτάει, σου λέει ξέρω γιατί δεν ασχολήθηκες με αυτό. Δηλαδή, τουλάχιστον με μένα με τα πολιτικά, ειδικά δεν είναι τόσο απορία όσο περισσότερο. Θωμάκο, εδώ δεν είπες κάτι. Αυτό. Ναι. Πώς το διαχειρίζεις αυτό, νιώθεις ενοχές μερικές φορές? Όχι, δεν με νοιάζει καθόλου. Ρε παιδί μου. Ίσως τώρα, ας πούμε, είσαι και πιο μεγάλος και ηλικιακά και αυτό φέρνει και μια ωριμότητα και είσαι και στη δουλειά πολλά χρόνια. Αλλά ας πούμε στην αρχή, όταν πρωτοξεκίνησες να έχεις αυτό που λέμε fandom, οι οποίοι περιμέναν πράγματα από σένα, δεν έπεσες ποτέ στην παγίδα να εξυπηρετήσεις αυτές τις προσδοκίες? Όχι ιδιαίτερα. Από την αρχή έχω μια εναλλακτική θεωρία για την επαφή σου με το κοινό, ρε παιδί μου. Δηλαδή νιώθω ότι δεν θα έπρεπε ποτέ να πέσω στην παγίδα να σκέφτομαι τι θα ήθελα να ακούσουν οι άνθρωποι από μένα, τι προτιμάνε. Νιώθω ότι για να συνεχίσει να έχει μια ποιότητα του δικού μου πύχη, ο πύχης είναι ο δικός μου, δεν λέω ότι είναι αντικειμενικά πέτα, αλλά για να συνεχίσει να έχει αυτό το πράγμα μια ποιότητα όπως τη θέλω εγώ, πρέπει να σκέφτομαι πρώτα τι θέλω εγώ να κάνω, τι έχω να πω πού και να κάνω κάτι με την ελπίδα ότι θα αρέσει και όχι να σκέφτομαι reverse engineering το πράγμα. Τι θα ήθελα να ακούσουν από μένα και να δουλεύω αυτό. Ξέρεις, αυτό είναι ηγετική αρετή. Δηλαδή είναι αυτό που λέμε, αυτό το έχει ένας ηγέτης. Okay. Από παιδί σου, έτσι. Δηλαδή από παιδί σου ο μπροστάρι στην παρέα που έβγαινε και έλεγε αυτό θα κάνουμε, αυτό θα παίξουμε σήμερα. Όχι, αυτό, ρε παιδί μου, ήμουν κοινωνικός πάντα, μου άρεσε πάρα πολύ το χιούμορ, μου άρεσε και μπορεί να έμπαινα και σε έναν άτυπο ανταγωνισμό με το αν είμαι ο πιο αστείος ή ο πιο έξυπνος, ρε παιδί μου, στην παρέα. Δηλαδή, μέχρι εκεί, αλλά δεν είχα. Όχι, το παιδιά θα κάνουμε αυτό, είπα εγώ, μίλησα, δεν το είχα τόσο, αλλά μου άρεσε να μην σου περάσω αδιάφορο σε μια παρέα, ρε παιδί μου, να θυμάσαι ότι, δηλαδή κάπως το είχα αυτό το ψώνιο. Και πότε ξεκίνησες πρώτη φορά ψυχοθεραπεία? Γιατί ξέρεις, αυτά τα δύο που είπες τώρα, έκανα μια σύνδεση την οποία δεν έβγαλε προς τα έξω. Το ψυχολογικό μυαλό σου έκανε σύνδεση. Έκανε σύνδεση. Ότι από τη μία λοιπόν πιο μικρός ήσουν ο άνθρωπος που τον ένοιαζε πολύ το να είναι αγαπητός, να είναι αρεστός, η κωμωδία μου να περάσει και να φανώ αστείος. Αλλά πριν λίγο είπες, δεν θα επιτρέψω στην τέχνη μου να γίνει ό,τι τι θέλουν να γίνει. Εγώ θα βγάζω αυτό που θέλω στο μυαλό μου έξω και ελπίζω και να αρέσει. Ναι. Άρα ουσιαστικά εκεί έγινε δουλίτσα. Ναι, ορίμαστε, ρε παιδί μου. Εντάξει, είναι διαφορετικό να είσαι 15 και διαφορετικό να είσαι 35. Έκανες όμως και ψυχοθεραπεία, γιατί δεν οριμάζουν όλοι. Και ειδικά αυτό το συγκεκριμένο είναι ένα. Το ξαναπες το ζωή μου. Και είναι και ένα συγκεκριμένο θέμα για τους καλλιτέχνες γενικά, που πολύ συχνά πραγματικά δεν μπορούν να το ξεπεράσουν. Το ότι θέλουν να είμαι αρεστός και αυτό σημαίνει, αυτό θέλει ο κόσμος από μένα, αυτό θα κάνω. Περισσότερο θέλετε, περισσότερο θα σας δώσω. Είναι ψυχολογικά πολύ δύσκολο το να έχεις μια διάδραση με ένα κοινό. Είναι ψυχολογικά πολύ δύσκολο. Δηλαδή, μερικές φορές είναι τεράστιος εθισμός, γιατί εξαρτάται η δουλειά σου συνεχόμενα από το να έχει απήχηση. Οπότε, καλά όλα τα δεν με νοιάζει και θα κάνω αυτό που θέλω κτλ. Αλλά όταν ζεις από αυτό, όταν υπάρχει μέσα το κομμάτι ότι καλός ή κακός πρέπει να έχει μια απήχηση έστω ρε παιδί μου το πράγμα για να ζω, για να είμαι relevant. Οπότε
είναι ψυχολογικά δύσκολα διαχειρίσιμο να βλέπεις ότι συνεχόμενα το περιεχόμενό σου ότι περνάει, μπολιάζει ή οτιδήποτε. Και αναγκαστικά μπαίνει σε τέτοια τρυπάκια. Κάτσε να τους κερδίσω, να κάνω, να ράνω. Αλλά δεν νομίζω ότι έχεις να κερδίσεις στο τέλος. Εκτός ίσως κάτι προσωρινό, δηλαδή το να κυνηγάς κύματα θα σου κερδίσει κάτι προσωρινά. Οπότε για μεγαλύτερη διάρκεια στο θέμα, εγώ παίζω με τους δικούς μου κανόνες ζωή. Δεν έχω γυαλιά να βάλω τώρα, αλλά ναι. Έτσι είναι, και ο κανόνας είναι βασικά ότι έχεις ταλέντο. Γιατί όταν κάποιος άνθρωπος έχει ένα περιεχόμενο που αυτό βγαίνει πηγαία από μέσα του και το κάνει και το ξανακάνει και το ξανακάνει και δεν βγαίνει και χρειάζεται να αλλάξει όλη του τη φιλοσοφία για να δει μήπως βγει, εκεί πέρα μπαίνει σε μια διαδικασία μίμησης ίσως που δεν μπορεί να έχει μακροβιότητα. Άρα ίσως απλώς αυτή η δουλειά που στηρίζεται στο να γράψεις αστεία που ο κόσμος γελάει να μην είναι για σένα. Ναι, σίγουρα δεν είναι. Ενώ δεν θα περνούσα καλά άμα το έκανα. Είναι το πρώτο και κύριο για να διατηρηθείς να κάνεις. Ενώ το λόγο του ότι το κομμάτι της ψυχολογίας, ενώ το επαγγελματικό κομμάτι από της ψυχολογίας, ναι, αλλά έχεις μια επαφή με μέσα, δηλαδή κάνεις περιεχόμενο χρόνια τώρα και εσύ και το βλέπεις ότι αν δεν σε ενθουσιάζει εσένα η δουλειά που κάνεις, τα υπόλοιπα χέστα, μετά δεν θα βγει τίποτα. Στο τέλος της ημέρας, μετά από λίγο, αποφασίζεις ότι το κυριότερο για να βγαίνει μια σωστή δουλειά και για να αντέχω κι εγώ σε αυτό το κομμάτι, για να μην καταρρεύσω, πρέπει να είναι κάτι που μου αρέσει εμένα αυτό που κάνω πρώτα και μετά να βρω τα υπόλοιπα. Και δεν ταιριάζουν και όλες οι μορφές που μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου σε όλους. Εμένα, ας πούμε, την χάνα μου ταιριάζουν τα media και αυτό που κάνουμε τώρα, μου πάει. Μου βγαίνει πολύ φυσικά. Ναι, είναι κάτι που σου αρέσει. Είναι κάτι που μου αρέσει. Ωστόσο, θα μπορούσε και να μου αρέσει και να μην μου πάει ή να μην το κάνω καλά. Και να μην σ' αρέσει καθόλου που το περνάει πολύ κόσμο. Και την ποιότητα της δουλειάς μου τελικά. Ναι, προφανώς. Δηλαδή, όποιος βλέπει εδώ να λέει αποκλείται να είναι και καλή στη δουλειά της, επειδή δεν κάνει αυτό καλά. Άρα χρειάζεται και λίγο προσοχή στο. Μπορεί να έχεις κάποιο ταλέντο, με ποιον τρόπο θα το εκδηλώσεις και πώς θα το δώσεις στον κόσμο. Σε όποια δουλειά και να κάνεις έτσι. Όχι σίγουρα, μόνο στην τέχνη. Σίγουρα, ναι, ρε. Είναι αυτό που λες. Ναι, πρέπει κάπως να διαλέξεις την πορεία σου, και το οποίο βέβαια γίνεται με πείραμα και λάθος. Δηλαδή παίζει πολύ trial and error, θα δοκιμάσεις πράγματα και κάποια στιγμή φτάνεις σε μια βάση και λες: OK, εγώ είμαι γι' αυτό. Εγώ μπορώ να κάνω αυτό θέλω να κάνω. Και δηλαδή κάπως σε πάει και καταλήγεις κάπου, αν είσαι μια ζωή έρμεο του τώρα είναι αυτή η τάση, τώρα είναι η άλλη τάση. Αυτό που συζητήσαμε, δεν θα έχεις διάρκεια. Δεν θα σταματήσει αυτό το πράγμα να πετυχαίνει. Ναι. Δεν μου απάντησες ποτέ για την ψυχοθεραπεία, δεν το ξέχασα. Παραλίγο νόμιζα άρχισα να το μπλα μπλα εδώ πέρα. Μήπως ξεφύγω. Γύρω στα 24. Περίπου όταν ξεκίνησα να κάνω και stand-up. Δηλαδή κάνα κάποιους μήνες νωρίτερα ξεκίνησα και ψυχοθεραπεία. Εκεί ήμουν γύρω στα 24. Ξεκίνησα πολύ δειλά-δειλά. Από εδώ και από εκεί δεν είχα και λεφτά καθόλου. Που είναι ένα μεγάλο θέμα. Δηλαδή είναι κάτι τόσο απαραίτητο για τη ζωή πολλών ανθρώπων. Δεν έχουν καθόλου πρόσβαση σε αυτό οικονομικά ή από άψη χρόνου. Είναι ένα μεγάλο θέμα για μένα. Δηλαδή ήξερα και τότε και ξέρω και τώρα κόσμο που θέλουν, αλλά δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα, γιατί δεν είναι ένα μικρό έξοδο. Να το κάνεις σε εβδομαδιαία βάση. Δεν είναι καθόλου μικρό έξοδο. Ναι, ξεκίνησα, ρε παιδί μου, τότε. Ήμουν ανοιχτός τουλάχιστον σε αυτό το πράγμα εξ αρχής. Γιατί ήταν. Πολλοί πηγαίνουν που δεν θα σε βοηθήσει καθόλου. Πολλοί πηγαίνουν με ένα attitude ότι για βοήθαμε, ξέρω εγώ. Δηλαδή, σταυρώνουν τα χέρια για να δούμε τι θα μας πεις. Άμα πας με τέτοια. Συγγνώμη, και το πιο γνωστό attitude με το οποίο έρχονται, και να σου το πω από μέσα, είναι το φταίνε όλοι οι άλλοι. Δεν μπορώ να σου εξηγήσω τι προβλήματα έχω με όλο τον κόσμο γύρω μου. Οι άλλοι είναι περίεργοι. Και έρχονται και με ένα attitude ότι ναι, δεν θα με βοηθήσεις. Ναι, βλακία είναι αυτό τώρα. Το κάνω έτσι. Οκ, μην το κάνεις καν. Πρέπει όταν φτάσεις να το κάνεις, να μην σε βοηθήσει actually, πρέπει να είσαι ανοιχτός, ρε παιδί μου. Αυτό, ξέρεις, ισχύει στα πάντα, όχι μόνο στον ψυχολόγο. Να σου πω κάτι φανταστικό. Ναι. Μελετώντας σήμερα για τη συζήτησή μας, βρέθηκα σε διάφορα περίεργα μονοπάτια της. Έχει κάνει μελέτη, παιδιά. Εντάξει, αυτό εδώ πέρα έχει παίξει ερωτή. Δηλαδή δεν είναι πάμε να τα πούμε Θωμά. Είναι οργανωμένο. Θέλω να το ξέρετε, αυτό μετράει. Έκανα λοιπόν. Ναι, γιατί ξεκίνησα λίγο. Εξερευνούσα το θέμα ψυχική ασθένεια και κωμωδία και τι συνδέσεις υπάρχουν. Και τα σκοτεινά τρυπάκια της βιβλιογραφίας με βγάλανε σε κάτι που ονομάζεται laughter therapy, δηλαδή θεραπεία του γέλιου. Και υπάρχουν διάφορες παρεμβάσεις που έχουν γίνει και θέλω να σου πω για έναν τύπο, ο οποίος λέγεται Norman Cousins και το 1964 ήταν ένας δημοσιογράφος. Έπαθε μια πολύ δύσκολη μυοσκελετική ασθένεια και του δώσαν ένα πολύ κακό προγνωστικό, δηλαδή του είπαν ζει 1 στους 500. Άρα. Αυτός ο τύπος τι έκανε λοιπόν? Βγήκε από το νοσοκομείο μόνος του, πήρε εξιτήριο και λέει: θα δω τι θα κάνω. Πάει σπίτι, ξεκινάει και πλακώνεται κάθε πρωί βιταμίνη C.
πολύ βιταμίνη C, και χτίζει μια ρουτίνα γέλιου. Στην οποία ρουτίνα γέλιου έβαζε και έβλεπε, ας πούμε, candid camera το τότε. Διάβαζε λογοτεχνία που του προκαλούσε πολύ γέλιο. Και γελούσε. Κάποια στιγμή σημείωνε τα αποτελέσματα. Κάποια στιγμή βρήκε μέχρι και το ότι 10 λεπτά πολύ καλού γέλιου του δίνανε 2 ώρες ύπνο χωρίς καθόλου πόνο. Όλο αυτό μετά άρχισε όντως να ανακάμπτει και να πηγαίνει καλύτερα και έβγαλε και ένα βιβλίο πάνω σε αυτό και στο πώς διαχειρίστηκε την ασθένειά του. Και εξηγούσε μέσα όμως ότι εγώ δεν γελάω επιφανειακά. Γελάω πάρα πολύ. Το γελάω με την ψυχή μου. Κάθομαι και το ζω, λέει, το γέλιο. Και αυτό είναι που με βοηθάει. Πέφτει αυτό το βιβλίο στα χέρια πολλών ερευνητών και λένε κάτσε ρε, τώρα αυτό είναι λίγο pseudoscience, αλλά... Ας το κοιτάξουμε από πιο επιστημονική πλευρά. Ναι, και αρχίζουν να το ψάχνουν και βλέπουν ότι το γέλιο πράγματι μειώνει πολύ την κορτιζόλη, που είναι η ασθένεια, είναι η ορμόνη του στρες, αυξάνει ενδορφίνες, οι οποίες χαλαρώνουν, σου δίνουν χαρά. Παιδιά, πρώτη εδώ, έτσι. Να έρθετε στην παράστασή μου, γιατί βλέπετε τι γίνεται. Άμα έχετε προβλήματα. Ναι. Και συνέχισαν μετά να το ψάχνουν. Και ακριβώς επειδή τελικά είδαν ότι το γέλιο πράγματι κάνει καλό και κάνει καλό και στη βρήκαν όντως σύνδεση δηλαδή σε σωματική υγεία, ας πούμε. Βρήκαν σύνδεση σε σωματική υγεία και βρήκαν και την εξής σύνδεση. Όταν μετράμε να δούμε μία ψυχοθεραπευτική παρέμβαση, αν τα πάει καλά, π.χ. λες εσύ κάνω ψυχανάλυση ή κάνω γυμναστήριο, να δω πόσο βοηθάει αυτό την ψυχική μου υγεία, εξετάζουμε 5 παραμέτρους. Το πρώτο είναι λοιπόν συνδεσιμότητα, πόσο με φέρνει κοντά στους άλλους. Το δεύτερο είναι ελπίδα. Αν μου δημιουργεί την αίσθηση ότι ο κόσμος θα τα πάει καλύτερα και η ζωή μου θα είναι καλύτερη αύριο. Αυτό το νιώθω full, ναι. Μετά είναι η ταυτότητα. Κατά πόσο εγώ λοιπόν μέσα από αυτό που κάνω βρίσκω ξανά τον εαυτό μου. Μετά είναι ο σκοπός. Κάνω κάτι σε αυτόν τον κόσμο. Μπορώ να προσφέρω και στους άλλους. Μπορώ να κάνω κάτι που να προσθέσει αξία. Νιώθω γυμνός τώρα αυτή τη στιγμή. Ταυτίζουμε πολύ, για πες. Ναι. Και το τελευταίο είναι το empowerment, η ενδυνάμωση. Κατά πόσο δηλαδή νιώθω ότι έχω έλεγχο στα πράγματα. Βρήκαν λοιπόν ότι οι θεραπείες χιούμορ και γέλιο προσφέρουν και στα 5. Γιατί συνδέεσαι με τους άλλους, γιατί αφού γελάω, άρα αυτό είναι το χιούμορ μου, άρα αυτός είναι ο εαυτός μου, άρα έχω και μια πιο αισιόδοξη στάση για το μέλλον και έχω και έλεγχο πάνω στα γεγονότα, θα τα πάω καλύτερα. Πόσο εντυπωσιακό είναι αυτό. Είναι απίστευτα εντυπωσιακό. Μου βοηθάει πάρα πολύ. Θα σε πάρω για manager. Βοηθάει πάρα πολύ. Δεν είχα πουλήσει ποτέ την πλευρά της σωματικής υγείας μέσα της κομμωδίας μου. Sorry, θα σ' αρέσει και αυτό. Και το ψεύτικο γέλιο βοηθάει. Ακόμα και το ψεύτικο. Ναι, γιατί κάνουν κάποιες τάξεις yoga που τις λένε laughter yoga. Και απλά κάνουν αναπνοές με γέλιο κλπ. Και είδαν ότι ακόμα και αυτό πραγματικά δεν είναι και παράξενο. Το έχεις ακούσει το fake it until you make it. Το έχω ακούσει, δεν ξέρω αν το πιστεύω βέβαια, αλλά... Όταν δεν είναι ντελούλου που λένε και τα παιδιά εδώ, ναι. Όταν δεν είναι στη φάση απλώς έτσι, αλλά είναι στη φάση του, κοίταξε να δεις. Και θα σε πάω πίσω στο δικό σου fan club. Φοβάμαι μη σε βάζει, το fake it till you make it, πάντα φοβάμαι μη σε βάζει σε μονοπάτια άρνησης περισσότερο και σκουπίσματος κάτω από το χαλί, αυτό φοβάμαι με το... Και γι' αυτό δεν πρέπει να είναι αυτό. Πρέπει να έχει να κάνει με το ότι... Βασικά στην πραγματικότητα νομίζω πρέπει να είναι το αντίθετο. Ότι αυτό που κάνω εγώ το πιστεύω, γι' αυτό το κάνω. Είναι πιο πολύ αυθυποβολή, ρε παιδί μου. Και λίγο να ότι. Ναι. Θυμάμαι κάποια στιγμή που μου είχες πει ότι. Μπορεί να μην το έχεις πει σε μένα, νομίζω μπορεί και να το έχεις γράψει, δεν θυμάμαι που το διάβαζα. Αλλά έλεγες ότι όποιον και να ρωτήσω πώς σου φαίνεται αυτό, μου λένε, ξέρεις, εγώ γελάω πολύ δύσκολα, αλλά με σένα γέλασα. Και μου λες, όλοι αυτό μου λένε. Και το σκεφτόμουν. Και το λένε σε όλους έτσι, δεν το παίζουν μάγκας, ενώ δεν έχει να κάνει. Είναι κάτι που λέει πολύ ο κόσμος και θεωρεί ότι σε κάνει να νιώθεις space, αλλά δεν είναι λίγο περίεργο. Ναι, ότι ξέρεις, εγώ γελάω πολύ δύσκολα. Και κάτι λέγαμε και το σκεφτόμουν και λέω, κάτσε ρε φίλε, εγώ γελάω πάρα πολύ εύκολα. Και κάθε φορά μάλιστα που μου λέει, μπορεί να μου πεις εσύ, πώς σου φάνηκε το τάδε κωμικός, πάντα ξεκινάμε το ότι κοίτα, εγώ γελάω πάρα πολύ εύκολα, αλλά καλά πέρασα. Ρε, είναι πολύ ωραίο. Έχεις γενικά κάποια πολύ healthy attitude, το έχω ξαναπεί ότι κρατάω πράγματα που κάνεις γιατί μου φαίνεται ωραία, όπως το να επενείς κόσμο για πράγματα που έκανε, να το έχεις στο νου σου, ότι στο περιβάλλον σου να του πεις μπράβο γι' αυτό. Είναι πράγμα που το ξεχνάς. Δεν είναι ότι μπορεί να νιώθεις σαν φίλος περήφανος κτλ., αλλά ξεχνάς το κομμάτι κάπως. Ή μπορεί να σε κάνει να αισθάνεσαι και άβολα να πεις ένα κομπλιμέντο σε κάποιον φίλο, επειδή μου κλπ. Και μου αρέσει που το κάνεις πολύ. Και αυτό θεωρώ ότι είναι healthy. Δηλαδή, εγώ ζηλεύω, θα με εντυπωσιάσει πολύ περισσότερο κάποιος να μου πει ότι εγώ γελάω με την καρδιά μου με πράγματα πολύ πιο εύκολα από το να μου πει εγώ δεν γελάω. Ναι, είμαι βαρύστη. Ναι. Αυτό το βίντεο που σου είχα στείλει που λέει είμαι τόσο περίπλοκος. Τα γούστα μου είναι πάρα πολύ περίπλοκα, δεν μπορείς να με καταλάβεις. Όταν μου λες εγώ δεν γελάω ποτέ, εγώ νιώθω λύπη για σένα. Δεν λέω τι ξεχωριστός και cool άνθρωπος. Μπράβο, ρε φίλε. Και τον έκανα εγώ να γελάω. Oh my god. Ναι, δηλαδή προτιμάω τους ανθρώπους. Γιατί όμως την έκανα αυτή την εισαγωγή? Ήθελα να καταλήξω στο ότι αν είσαι στον τρόπο σκέψης του ότι εγώ θέλω να γελάσω.
ξέρω γιατί το κάνω. Και τότε πολύ πιο εύκολα θα γελάς. Αν είσαι Ναι. στον τρόπο σκέψης ότι εγώ θέλω να περνάω καλά, πολύ πιο εύκολα θα περνάς καλά. Ναι, και να ναι. θυμόμαστε και ότι ο Μπουκόφσκι, που εντάξει, έπινε, έκανε έναν, αλλά πολλά πράγματα τα πω ωραία. Είχε πει λοιπόν ότι οι βαρετοί άνθρωποι βαριούνται. Και εμένα μου είχε κλειδώσει πολύ αυτό. Γιατί το Ναι, σκεφτόμουν. εντάξει, μπορώ να το ακούσω, ναι. Ναι. Ναι, ρε παιδί μου, τέτοιοι όροι όπως χαρά, ευτυχία, ηρεμία, είναι σε, δεν υπάρχει, δεν μπορούν να μπουν σε μια κλίμακα να τα ποσοτικοποιήσουμε, να τα μετρήσουμε. Είναι πολύ αυθαίρετα πράγματα και στο τέλος της ημέρας είναι καθαρά υποκειμενικά και θέμα εμπειρίας. Δηλαδή δεν υπάρχουν κάποια απλά μαθηματικά που θα κάνεις και θα είσαι χαρούμενος ξαφνικά. Είναι σίγουρα σε πολύ μεγάλο βαθμό εσύ μέσα σου, μια διαδικασία μέσα σου το να είσαι χαρούμενος. Οπότε σίγουρα το ακούω αυτό που μου λες. Δεν είναι ότι όχι, η ευτυχία είναι 30 γραμμάρια ζάχαρη και 20% αλεύρι. Δεν είναι. Είναι θέμα attitude. Ναι, ναι. Τρόπο ζωής ναι, ναι. πολύ. Είχες πει κάποια στιγμή κιόλας σε κάποια άλλη συνέντευξη που κοίταζα ότι για σένα το χιούμορ είναι τρόπο ζωής. Ότι δεν είναι απλά πάμε να ελαφρύνουμε μια κατάσταση. Όχι. Αλλά είναι τρόπος παρατήρησης. Πες μου λίγο πιο πολλά γι' αυτό. Συχαίνομαι πάρα πολύ. Υπάρχει πάρα πολύ αυτό το στερεότυπο και το διαδίδουν ακόμα και κομικοί και με χαλάει πάρα πολύ. Ας πούμε, εγώ. Να ξεκινήσω να πω ποιο είναι το στερεότυπο πριν αρχίσω να μιλάω γι' αυτό, να έχει πλαίσιο ο κόσμος. Το κάνω μερικές φορές αυτό. Αυτό το στερεότυπο του η κωμωδία είναι tension release, ρε παιδί μου. Είναι να έχω άγχος, έχω θλίψη, έχω κτλ. Είναι μηχανισμός άμυνας κτλ. Και μπορεί να είναι, δεν λέω ότι αποκλείεται να είναι, αλλά το χιούμορ, η κωμωδία, όλο αυτό το πράγμα είναι ένα τόσο μεγάλο και τόσο υπέροχο πράγμα και να το πάρεις και να το περάσεις από ένα χωνί και να το βγάλεις. Είναι απλά να τα τραύματά σου να τα. Όχι, δεν είναι. Ενώ είναι πολύ καλύτερο πράγμα και πολύ μεγαλύτερο πράγμα από αυτό. Με στεναχωρεί όταν. Ναι, το χιούμορ σαν άμυνα, ρε παιδί μου, αυτό το στερεότυπο που έμεινε πολύ. Και με χαλάει. Και πριν από λίγα χρόνια είχε γίνει και ένας χαμός με το. Δεν θυμάμαι πώς τη λένε τώρα, μια κωμικό που είχε βγάλει τον Ανέτ. Η Χάνα Γκάτσμπι. Μπράβο, ναι, η Χάνα Γκάτσμπι είχε βγάλει τον Ανέτ, ρε παιδί μου. Εγώ το μίσησα τον Ανέτ πολύ βαθιά, γιατί ήταν ακριβώς αυτό το πράγμα. Και τελικά αποδείχθηκε και λίγο fake και οι θέσεις της, δηλαδή αποδείχθηκαν λίγο fake μετά, γιατί έκανε ένα special που ήταν απλά κωμωδία μετά. Πήρε το experience της που δεν το συθορνούμε καθόλου, πήρε τη δικιά της εμπειρία που η κωμωδία είχε αυτή τη χρήση στη ζωή της να απελευθερώνει πίεση και άγχος και να είναι μηχανισμός άμυνας και το έκανε κάπως κανόνα, ότι βαρέθηκα το stand-up, βαρέθηκα την κωμωδία, η κωμωδία είναι αυτό και σταματάω και θέλω να είμαι αληθινός. Ρε παιδί μου, ηρέμησε, ξέρω εγώ, μπορεί να ήταν η εμπειρία σου αυτή και προφανώς εφόσον την εντόπισες, άλλαξε την σχέση σου με την κωμωδία, εννοείται, ή σταμάτα το παράδοτο, εννοείται, ρε παιδί μου, αλλά δεν είναι κανόνας, δεν είναι για όλους έτσι. Μην γιώσει ένα ολόκληρο είδος. Ναι, ένα ολόκληρο είδος, γιατί ήταν η δικιά σου εμπειρία έτσι. Και κάθε επόμενο special που ήταν απλά ένα κλασικό. Ναι. Και έλεγε κιόλας σταματάω, δεν θα ξανακάνω ποτέ κωμωδία. Τέλος πάντων, δεν θέλω τώρα να την κατηγορήσω για τέτοια. Έχω το δικό μου προσωπικό beef. Αλλά ναι, δεν μου αρέσει καθόλου. Εμένα η κωμωδία, από το πώς την απολαμβάνω σαν θεατής μέχρι το πώς τη χρησιμοποιώ στη ζωή μου, κοινωνικά, επαγγελματικά, όλα είναι. Δεν θα μπορούσα να ζήσω χωρίς αστεία στη ζωή μου. Άσχετα αν θα γελάσω, όχι με κάτι. Θέλω να βλέπω, θέλω να έχω επαφή με αστεία, μου αρέσουν οι άνθρωποι που κάνουν αστεία. Είναι ο τρόπος με τον οποίο αναλύω πράγματα. Είναι όλο. Είναι όλη μου η ζωή, ρε παιδί μου, η κωμωδία. Δεν είναι. Ούτε τη χρησιμοποιώ μόνο όταν δεν είμαι καλά, ούτε τίποτα. Γι' αυτό δεν μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Όταν συνδέουμε πάρα πολύ την τέχνη συγκεκριμένα με τη διάθεσή μας και τα συναισθήματά μας, πέφτει και πολύ η αξία του craft. Δηλαδή το ότι αυτό το πράγμα το δούλεψα για να γίνει έτσι. Ναι. Και το έχω δει πολύ, και στη μουσική είναι πολύ συχνό, που πολλοί σου λένε ότι ξέρεις, τα καλύτερά του τραγούδια τα γράφει όταν είναι χάλια, στεναχωρημένος. Υπάρχει και αυτό πολύ. Και για την Taylor Swift λέγανε ότι αν βρει ποτέ καλή σχέση δεν θα μπορείς να ξαναγράψει. Το οποίο μειώνει όλο το ταλέντο του άλλου και την προσπάθεια που βάζει για να το κάνει αυτό το πράγμα. Και όχι μόνο αυτό, αλλά διονύζει και το στερεότυπο ότι αν είσαι ευτυχισμένος δεν μπορείς να είσαι δημιουργικός. Ναι. Το οποίο φαντάζομαι ότι θα είναι και εμπόδιο για πάρα πολλούς καλλιτέχνες να βρουν την ευτυχία τους. Ναι. Είναι πολύ χάλια αυτό. Συμφωνώ. Ρε παιδί μου, καταλαβαίνω, να πω αυτό το disclaimer. Συμφωνώ ότι οι αρνητικές εμπειρίες στη ζωή σου είναι μεγαλύτερο κίνητρο για αναζήτηση, για επαναπροσδιορισμό. Δηλαδή είναι πιο έντονες.
εμπειρίες, οι αρνητικές εμπειρίες, σε κάνουν να αισθάνεσαι πολύ πιο ζωντανός από χαρούμενες μερικές φορές. Καταλαβαίνω γιατί. Ή άμα σου πω, έχεις πάει κάπου σε ένα πάρτι και έχεις περάσει τέλεια. Άμα σου πω, ρε, πήγα σε ένα πάρτι και πέρασα τέλεια, και εσύ θυμηθείς μια φορά που έχεις περάσει τέλεια, θα συνδεθείς μαζί μου. Αλλά άμα σου πω, ρε, μια φορά χώρισα και ήμουνα σκατά, εκεί ξαφνικά θα νιώσεις πολύ πιο κοντά μου όταν συνδεθήκαμε στην αρνητική εμπειρία. Δηλαδή καταλαβαίνω γιατί τριγκάρει το κόσμο τα αρνητικά, η θλίψη. Καταλαβαίνω γιατί σε τριγκάρουν και σε ταυτίζουν πολύ περισσότερο. Αλλά ναι, πάλι μην το κάνουμε κανόνα. Να πω όμως εδώ, να βάλω και την ψυχολογική πάλι την προέκταση. Όντως με τα αρνητικά δένεσαι περισσότερο. Ναι. Αλλά δεν σημαίνει ότι τα θες μετά. Όχι, αν εγώ σε ταυτίσω με το ότι μοιραστήκαμε την αρνητική μας εμπειρία, όταν θα θέλω κάποια στιγμή να ξαναευτυχήσω και να είμαι χαρούμενη, θα σε έχω ταυτίσει με την αρνητική μου εμπειρία. Δηλαδή, δεν είσαι με κάποιον σε μια αρνητική εμπειρία, αλλά κάποια στιγμή όταν θα βγεις από αυτόν τον κύκλο της αρνητικής εμπειρίας και θα θες να συνεχίσεις τη ζωή σου και θα θες να είσαι πάλι χαρούμενος, αυτός ο άνθρωπος θα είναι ένα αρνητικό ερέθισμα. Ναι. Άρα θέλει πάρα πολύ προσοχή στο πώς χρησιμοποιούμε τις αρνητικές εμπειρίες για bonding. Γιατί μπερδεύεις και τους ρόλους. Όχι, άνθρωπος που έτυχε να είναι δίπλα σου σε μια αρνητική εμπειρία, δεν είναι απαραίτητο ότι ο ρόλος του είναι να σε στηρίζει εσένα στην αρνητική σου εμπειρία. Καλά, ναι. Αυτό είναι πολύ εύκολη εξάρτηση, ναι. Την έχει πολλοί κόσμος. Αλλά πάντως, επειδή μου στο θέμα της συζήτησης, αυτό που έθεσες, ναι, και εγώ συμφωνώ. Δεν χρειάζεται να είσαι δυστυχισμένος για να είσαι δημιουργικός. Δεν υπάρχει δημιουργία μόνο μέσα στη δυστυχία και βάσανο και στα ναρκωτικά και στο rock and roll βασανισμένους καλλιτέχνες. Και πάλι και εγώ το θεωρώ αρνητικό στερεότυπο και ξεπερασμένο για το σήμερα. Εσύ πότε γράφεις τα πιο ωραία σου κείμενα? Όταν είμαι χάλια, ξέρεις. Μόνο τότε δεν μπορώ. Να σου πω την αλήθεια, πρέπει. Έχω γράψει κείμενα, πολύ ωραία κείμενα μέσα σε χάλια καταστάσεις, αλλά να πω την αλήθεια, ας πούμε. Ακόμα και αν η έμπνευση για ένα κείμενο είναι από αρνητική εμπειρία, θα είμαι πολύ πιο δημιουργικός σε μια κατάσταση ψυχικής υγείας και ηρεμίας και ασφάλειας. Και φαντάζομαι και με περισσότερη συνέπεια. Ναι. Στην παραγωγικότητά σου. Ναι. Εμένα δεν είναι προσωπικό στον καθένα αυτό, αλλά εμένα το να μην είμαι καλά ψυχολογικά, η παραγωγικότητά μου τρώει μεγάλο damage. Πιέζομαι πάρα πολύ για να είμαι το μισό δημιουργικός από όταν είμαι πιο σταθερά, επειδή είμαι ψυχολογικά. Εμένα με πειράζει πολύ στην. Ξέρεις, πολλοί δημιουργικοί άνθρωποι που εμπλέκονται και με αυτή τη διαδικασία παθαίνουν και μικροαιμονές. Μικρό. Ευτυχώς δεν είναι. Όχι, ευτυχώς εγώ. Ενώ το έχω δει πολύ, επειδή συναστρέφουμε αρκετούς δημιουργικούς ανθρώπους, το βλέπω πάρα πολύ. Εγώ το έχω αποφύγει αυτό. Ξέρεις ένα χαρακτηριστικό που θεωρητικά είναι αρνητικό που έχω, αλλά βοηθάει πάρα πολύ και στην ψυχική μου υγεία και στην δημιουργικότητά μου, η τεμπελιά μου και η αποφυγή ευθυνών. Δηλαδή, εγώ δεν θα μπορέσω πολύ εύκολα να είμαι αρνητικά, τοξικά τελειομανής, γιατί έχω και την τεμπελιά μου και την καλοπέρασή μου. Δηλαδή, ξέρω ανθρώπους που θα λιώσουν σαν το κερί αν έχουν ένα project να φέρουν εις πέρας και η τελειομανία τους για να είναι η τέλεια μορφή θα τους λιώσει. Δεν είσαι ακριβώς τεμπέλης. Πρόσεξε τώρα, είσαι διακριτικά αναβλητικός. Okay, και πρόσεξε τώρα, γιατί σου έχω πάλι. Μ' αρέσει πως με κάνεις rebranding, είναι πολύ ωραίο. Ναι. Λοιπόν, μια άλλη ψυχολόγος φανταστική έκανε την εξής τώρα έρευνα. Προσπαθούσε να δει πώς η αναβλητικότητα επηρεάζει τους ανθρώπους ως προς την ποιότητα των αποτελεσμάτων που παράγουν. Αν δηλαδή οι αναβλητικοί, ας πούμε, κάνουν και χειρότερη δουλειά. Ναι. Ετοιμάζει λοιπόν ένα τεστ, το στέλνει σε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι ήταν, πάρα πολύ αναβλητικοί, καθόλου αναβλητικοί, λίγο αναβλητικοί. Ποιοι φαντάζεσαι τα πήγαν καλύτερα από όλους? Ελπίζω πάρα πολύ αυτοί που είναι αναβλητικοί, ζωή μου. Αυτοί που είναι τελείως αναβλητικοί δεν στείλαν ποτέ την έρευνα. Ναι, αλλά να σου πω κάτι. Αυτοί κερδίζουν στο δικό μου βιβλίο, κερδίζουν τη ζωή. Ναι, για πες. Αλλά το ενδιαφέρον είναι ότι αυτοί που ήταν λίγο αναβλητικοί τα πήγανε πολύ καλύτερα από αυτούς που τη στείλαν αμέσως. Γιατί μπήκε μετά να το μελετήσει, να δει τι γίνεται και τελικά σε αυτόν τον κενό χρόνο που λέω άστο θα το κάνω μετά άστο, το δουλεύεις. Άρα, εκεί υπάρχει δημιουργικότητα, εκεί έρχονται οι καλύτερες ιδέες, εκεί έρχεται η δεύτερη σκέψη. Ενώ αν ξεπετάς κάτι, που δεν σημαίνει ότι για σένα το ξεπέταξες, εσύ έβαλε όλη μου την προσοχή, εγώ το έκανα καλά. Το έκανες καλά. Δεν το επεξεργάστηκες όμως και λίγο βαθύτερα. Νομίζω και το άλλο κομμάτι που το έχω βιώσει και εγώ πολύ με σφιχτά deadlines ή με συνεργάτες που δουλεύουν έτσι, όταν δουλεύουμε κάτι μαζί, αυτό που έχω νιώσει είναι το με την δουλειά, την πνευματική, όποια και να είναι αυτή, δεν δουλεύει δεν βγαίνει, δεν μας βγαίνει σήμερα. Έχουμε μαζευτεί να το γράψουμε, δεν μας βγαίνει σήμερα. Θα κάτσουμε 20 ώρες μέχρι να βγει. Αυτό είναι λάθος. Δηλαδή, εκεί αυτή η αναβλητικότητα θα πεις ότι χέστο σήμερα, αύριο πάλι, θα φέρει
Δηλαδή από την εμπειρία μου, πολύ καλύτερα αποτελέσματα από το να πεις όχι, εδώ μέχρι να βγει, τελείωσε, το μυαλό σου έχει φυράνει, δεν θα είσαι την 11η ώρα που ασχολείσαι με κάτι, δεν θα έχεις ένα φοβερό breakthrough που δεν είχες πριν. Ναι, γιατί δεν έχουμε μάθει και να αγκαλιάζουμε τα κενά καθόλου. Οι πιο πολλοί από εμάς τα φοβόμαστε πολύ τα κενά. Γεμίζουμε τη ζωή με δραστηριότητες, με πράγματα, με project και δεν κάθεσαι ποτέ μόνος σου με τον εαυτό σου να πάρεις λίγο χρόνο. Γιατί δεν μπορείς. Γιατί δεν μπορείς. Γιατί δεν μπορείς να το κάνεις. Μάλλον εκεί ξεκινάνε και οι μονές που λέγαμε πριν. Πολύ συχνά. Εγώ το θεωρώ πολύ λυπητερό και το πόσο ο κόσμος το παραδέχεται. Έχω περάσει αυτά τα διαστήματα, ενώ δεν το κρίνω. Έχω περάσει και εγώ από αυτά τα διαστήματα, αλλά είναι πολύ άσχημο και πόσο κόσμος το λέει με έναν τρόπο σαν να μην τρέχει κάτι. Ότι δεν μπορώ να κάθομαι, θέλω να δουλεύω. Πρέπει να δουλεύω, μα κάθομαι. Αλλά δεν σε τρομάζει καθόλου αυτό να κάνεις μια. Είναι δυνατόν να κάνεις αυτή τη δήλωση και να μην βλέπεις πουθενά το πρόβλημα. Θα έπρεπε να μπορείς να κάθεσαι. Όχι, γιατί θεωρείται flex το να είσαι συνέχεια απασχολημένος. Και στην κοινωνία θεωρείται πάρα πολύ flex το να είσαι συνέχεια busy. Δεν έχουμε καταλάβει ότι απλώς δείχνει ότι δεν έχεις κανέναν έλεγχο πάνω στη ζωή σου. Επαναφέρω το θέμα της τεμπελιάς εδώ. Εγώ χαίρομαι πολύ να μην είμαι busy. Το συνειδητοποίησα και πριν από κάμποσα χρόνια δούλευα με πολύ πιο κοντά σε αυτό που περιγράφουμε, σε μόνιμο burnout 24 ώρες το 24ωρο όλο το χρόνο. Γιατί έτσι πίστευα και εγώ ότι έτσι είναι αυτός ο χώρος, έτσι είναι αυτή η δουλειά, έτσι θα κάνουμε καλύτερο αποτέλεσμα. Και έχανα πράγματα από τη ζωή μου, ρε παιδί μου. Έχανα πράγματα που μπορεί να μην το παρατηρήσεις καν, να περνάει η ζωή έτσι σε fast forward. Και κάποια στιγμή σκέφτηκα, δηλαδή είχα ένα καλοκαίρι επιφύτησης που είπα, τι θέλω σε 10 χρόνια από τώρα, ας πούμε, που είναι μια κίνηση που δεν κάνω ποτέ. Το 10 χρόνια από τώρα μου φαίνεται 2 ζωές μετά, αλλά σε 10 χρόνια από τώρα, με τι θα ήμουν πιο χαρούμενος άμα είχα καταφέρει να είχα κάνει αντί για μία σειρά 12 σειρές, ή να έχω βγάλει 3 σειρές και να έχω πάει τα ταξίδια μου, να έχω ζήσει σε όλα τα πράγματα. Και μου το έβαλε σε μια προοπτική αυτή σωστή, ότι να μην ξεχνάω ποτέ την ισορροπία προσωπικής ζωής και είμαι χαρούμενος από τη ζωή μου και κάνω τα πράγματά μου με το να βγάλω δουλειά. Και ας βγει λιγότερη δουλειά και ας γίνω λιγότερο διάσημος, ας βγάλω λιγότερα λεφτά. Είμαι totally ok με αυτό. Ισορροπία λοιπόν. Ναι, πολύ. Ναι. Εγώ προσπαθώ να έχω πολύ. Θέλεις να μας πεις κάτι που δεν θα φανταζόμασταν ποτέ για σένα? Κάτι που εντελώς, γιατί ακόμα και αυτά τα κουλάτα έχω χαζοαναφέρει εδώ και εκεί, αλλά πράγματα που εκπλήσουν ακόμα κόσμο, θεωρώ ότι είναι, ας πούμε, η ενασχόλησή μου με skin και routines ή με αρώματα, ας πούμε, κτλ. Έχω μια τέτοια πλευρά. Συγγνώμη, το υποτιμάς πάρα πολύ όπως το λες. Δεν είναι απλά ότι έχω και μια πλευρά, μου αρέσουν τα αρώματα. Θα φαντάζεται ο άλλος ότι έχεις και 2 αρώματα και αλλάζεις το πρωί με βράδυ. Δεν είναι έτσι. Ο Θωμάς, παιδιά, του λέω μια φορά, αγόρασα ένα άρωμα, λέω, και είναι έτσι λίγο γλυκό, αλλά ταυτόχρονα έχει λίγο και μια υπόνοια, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω. Και μου λέει, αυτό που λες είναι όταν η ήριδα κουμπώνει με το κεχριμπάρι. Και μήπως είναι το chance της Chanel? Εγώ φταίω. Το βρήκα, το είχα βρει το λεξίδι. Ναι. Εγώ φταίω που σου ανοίγω νέους ορίζοντες. Δηλαδή, πας και έχεις μια τελείως μπουλντόζα, ρε παιδί μου, εμπειρία. Απλά προχωράς μες στη ζωή σου μέσα από τα αρώματα και λες, α, μυρίζει έτσι. Και εγώ σου βάζω. Πώς προέκυψε αυτό το πάρα πολύ εξειδικευμένο και ιδιαίτερο χόμπι? Από άνθρωπο στη ζωή μου που ασχολούταν πολύ και ήμουνα σε φάση. Μου άρεσαν πολύ τα αρώματα. Ήταν κάτι δηλαδή που με ιντρίγαρε. Μου φαινόταν πολύ ωραίο όταν ερχόταν κάποιος που είχε το άρωμα υπογραφή του και έλεγες, α, αυτό είναι και πολύ ωραίο και πολύ τριγκαδόρικο το άρωμα. Και επίσης μου έχει δημιουργήσει την ανάμνηση ότι με το που το μυρίζω είναι αυτός, ρε παιδί μου, ή αυτή, δεν ξέρω. Και από έναν άνθρωπο στη ζωή μου. Αλλά δεν είχα μπει ποτέ παραπάνω. Είχα 2-3 αρώματα αυτό, δεν είχα μπει ποτέ παραπάνω. Και από έναν άνθρωπο στη ζωή μου που ασχολούταν πολύ, που το άρεσε και τέτοια, κάπως με έβαλε στο τρυπάκι. Μετά χάθηκα για λίγο στον θαυμαστό κόσμο του fragrance YouTubing, ρε παιδί μου. Δεν ήξερα καν ότι υπάρχει fragrance YouTubing. Ναι, υπάρχει τρελό community. Και μετά μπήκαν. Μετά μου άρεσε το. Καλά, εγώ έχω και μια αιμονή με συλλογές. Μου αρέσει όταν για κάποια πράγματα που μου αρέσουν πολύ, μπορεί να είναι τεχνολογικά ή οτιδήποτε, μου αρέσει να μαζεύω, να έχω τα πράγματά μου κτλ. Οπότε μου αρέσει και το κομμάτι του συλλέκτη, ρε παιδί μου. Οπότε μπήκε και αυτό το μικρό. Δηλαδή συνδυάστηκε η αγάπη μου για το τι ωραίος κόσμος, τι τέχνη, τι τεχνική υπάρχει πίσω από τα αρώματα και το πώς φτιάχνονται, πώς γίνονται τα blends και πότε φοράς το ένα, πότε φοράς το άλλο.
Και σε συνδυασμό με τη μανία του συλλέκτη που έχω, ήταν μονόδρομος, τελείωσε τώρα. Αυτή τη στιγμή, για να καταλάβει ο κόσμος γιατί πράγμα μιλάμε. Μιλάμε με νούμερα. Ναι, νομίζω με νούμερα για να καταλάβουν. Γιατί τώρα άκουσαν ότι αν δεν έχει 2 αρώματα, άρα θα έχει 10, ρε παιδί μου. Τελευταία φορά που μέτρησα τα αρώματά μου ήταν 104. 104, ναι. Σε λίγο θα θέλεις άλλο δωμάτιο. Ναι, ήδη δηλαδή έχω ένα έπιπλο το οποίο γέμισε και πλέον χρειάζομαι ένα δεύτερο έπιπλο. Και είναι όλα αντρικά ή μαζεύεις και γυναικεία? Δεν πολύ πιστεύω Μ' αρέσει τώρα που μιλάω. Δεν πολύ πιστεύω στο γυναικείο κεντρικό άρωμα, να σου πω την αλήθεια. Γιατί οι μυρωδιές δεν έχουν φύλλο οι μυρωδιές. Είναι λίγο. Θωμά, να καταλάβεις πόσο βλαχάρα είμαι. Είμαστε μια φορά με τη Γεωργία. Η Γεωργία είναι το δεξί μου χέρι. Και πρέπει να πάρουμε ένα δώρο σε κάποιον συνεργάτη. Είναι κυριολεκτικά το δεξί σου χέρι. Απλά λες το δεξί σου χέρι Γεωργία. Ή είναι ένας άνθρωπος. Είναι ένας άνθρωπος που δεν τη βλέπετε, αλλά είναι εδώ μαζί μας. Και έχουμε πάει να πάρουμε ένα δώρο. Ναι. Και έχουμε πάει σε ένα πάρα πολύ σικάτο μαγαζί στο Golden Hall. Και κοιτάμε εκεί πέρα και όντως υπάρχουν κάτι αρώματα και τα μυρίζουμε. Και μυρίζουν πάρα πολύ παράξενα. Δηλαδή, λέω, ρε εσύ, αυτό τώρα είναι λίγο περίεργο. Τι είναι αυτό, αντρικό, είναι γυναικείο, τι είναι? Και πάμε εκεί πέρα και της λέμε, συγγνώμη, αυτά τα αρώματα είναι αντρικά ή γυναικεία? Και μας λέει, αυτά είναι αρωματικά χώρου. Ναι, εντάξει, υπέροχα. Το παίζουν, ενώ το παίζουν στα καταστήματα θα το παίξουν πολύ. Θα σου πούνε αυτό είναι πιο γυναικείο, αυτό είναι πιο αντρικό, αυτό είναι unisex. Θα το παίξουν πολύ, αλλά. Ωραία, θα ήθελα κάποιον άνθρωπο να με εξηγήσει τι είναι η γυναικεία μυρωδιά και τι είναι η αντρική μυρωδιά. Υποθέτω πολύ χοντρικά κάτι πιο ανάλαφρο λουλουδένιο είναι γυναικείο, κάτι πιο άμα έχει νότες δέρματος κτλ. Είναι dark σκοτεινό και άλλα. Δεν είναι. Άρα καταλήγουμε ότι και αυτό είναι στερεοτυπικό στην πραγματικότητα. Για μένα τελείως. Και έχει να κάνει με στερεότυπα φύλων. Ενώ σκέψου το πολύ πρακτικά. Δίκιο, ναι. Τι είναι η μυρωδιά, τι είναι η αντρική μυρωδιά. Για τα αρώματα ενεργά, αλλά. Έχεις δίκιο. Τι είναι η γυναικεία μυρωδιά και τι είναι η αντρική. Ναι, τελείως, ναι. Και δεν είναι καν. Είναι περισσότερο οι διαφημίσεις για αντρικά αρώματα που δείχνουν άλογα, δείχνουν αυτό. Ενώ για τα γυναικεία που υπάρχει έτσι ένα αυτό το διακριτικό το Rose background. Μοιραία λοιπόν σκέφτεσαι ότι όντως μια γυναικεία μυρωδιά θα είναι πιο χαλαρή και πιο γλυκιά. Και πιο νομίζω ότι. Στην πραγματικότητα έχεις δίκιο. Ναι, νομίζω ότι μιλάμε για ροζ και μπλε ρούχα. Δηλαδή αγόρια και κορίτσια είναι τέτοιο φάση. Αγόρια παίζουν με τα κορίτσια παίζουν με κούκλες, τα αγόρια παίζουν με όπλα. Ένα τέτοιο πράγμα είναι. Δεν μπορεί υπάρχει. Να βγούμε έξω και να φοράμε το ίδιο άρωμα. Ναι, ξεκάθαρα μπορούμε. Τι ωραία. Μ' αρέσει αυτό. Τα περισσότερα από τα αρώματα που έχω θεωρώ ότι μπορούν να τα φορέσουν. Δηλαδή, θεωρώ ότι είναι unisex 100%. Ρε παιδί μου. Ίσως, άμα σου πω αυτό είναι αντρικό άρωμα, να ξέρεις, πάρ' το, να στο βάλω στο μυαλό και να λέω, αλλά άμα σε ψεκάσω, ρε παιδί μου, με ένα άρωμα, χωρίς να σου πω ότι είναι, δεν θα, πολύ δύσκολα θα. Μπορεί να σου φανεί βαρύ, να μου πεις, OK, είναι πολύ βαρύ για μένα, προτιμάω κάτι άλλο, αλλά ναι. Ας φοράει λοιπόν ο καθένας ό,τι θέλει και με ό,τι νιώθει άνετα. Ναι, καλά, προφανώς και ναι. Και ό,τι σας αρέσει. Πολύ ωραία. Και ξέρεις, Θωμά, σιγά σιγά νομίζω φτάνουμε και στο κλείσιμο, δεν ξέρω. Πού είμαστε από χρόνο? Έχουμε 50 λεπτά. Τίποτα. Αλλά δεν είναι 45. Άρα έχουμε χρόνο. Ωραία, τέλεια. Τίποτα δεν. Θωμά, έχουμε πει πολλά και εσύ προσωπικά ασχολείσαι με πολλά. Δηλαδή, σε έχω ακούσει να σε λένε κωμικό, ηθοποιό, tiktoker, podcaster. Εσύ σαν ύπαρξη, πώς αυτό προσδιορίζεσαι? Είμαι άνθρωπος, παιδιά. Πρώτα απ' όλα, δεν με χωράτε σε καλούπια. Κοίταξε, για πάντα ο τίτλος που θα χρησιμοποιώ είναι κωμικός. Να πω την αλήθεια. Δηλαδή, είναι κάπως ευρύς τίτλος, κακά τα ψέματα. Δεν είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο, όπως τραγουδιστής, ας πούμε. Είναι κάτι πολύ πιο συγκεκριμένο αυτό. Αλλά τουλάχιστον σε αυτό το σημείο της καριέρας μου, κωμικός, writer, ας πούμε. Δεν θέλω να λέω συγγραφέας, γιατί μου. Ακούγεται πολύ βαρύ και δύσκολο. Ναι, θα ήθελα. Το writer, ναι, το writer είναι κάτι άλλο. Δηλαδή, όταν λες συγγραφέας στα ελληνικά, σκέφτεσαι έναν τύπο που γράφει με μελάνι και πένα, ξέρω εγώ, δοκίμια. Ναι, αυτό. Αλλά το writer, δηλαδή το comedy writer, ας πούμε, είναι κάτι πιο, για μένα, πιο συγκεκριμένο. Αλλά αυτά είναι, ασχολούμαι με την κωμωδία σε διάφορες μορφές. Μπορεί να είναι sketch, μπορεί να είναι διαφήμιση, μπορεί να είναι στο stand-up, σενάρια από εδώ και από εκεί. Αλλά μέχρι τώρα όλα είναι καθαρά κωμικά, οπότε το κωμικός θα είναι αυτό που θα διαλέγω πάντα. Κακά τα ψέματα, ηθοποιός δεν είμαι σε κανένα σύμπαν, είναι το λιγότερο δυνατό μου κομμάτι. Podcaster είμαι, υποθέτω, αλλά δεν το θεωρώ τόσο μεγάλο κομμάτι της ταυτότητας. Παρόλο που το podcast πλέον είναι, δηλαδή πολλοί κόσμος μεταυτίζει με το podcast. Είναι πολλοί άνθρωποι που με γνωρίζουν πρώτα από το podcast πλέον και μετά έρχονται στην κωμωδία, παρόλο που το κάνω πολλά περισσότερα χρόνια. Σου αρέσει αυτό?
Δεν με χαλάει καθόλου. Δεν με χαλάει καθόλου. Το podcast ήταν αναπάντηχη επιτυχία για μένα. Όχι σε απόλυτα νούμερα ή κάτι. Δεν θέλω να αυτό βαφτίσω το podcast με επιτυχία, αλλά ενώ όταν το ξεκίνησε ήταν ένα side project που θα να βγαίνουν, να τα λέω, να έχω και ένα περιεχόμενο να τους δίνω σε πιο εβδομαδιαία βάση για διαστήματα που λείπω ή κάνω άλλα project. Και ο τρόπος με τον οποίο ταυτίστηκε ο κόσμος με το podcast, ο τρόπος με τον οποίο το χρησιμοποίησε, μου φάνηκε πολύ περίεργος. Δεν το περίμενα με τίποτα ότι θα... Όταν λες ο τρόπος με τον οποίο το χρησιμοποίησε... Ρε παιδί μου, για μένα ήταν σαν να κάνω ένα βίντεο το podcast, σαν να κάνω ένα βιντεάκι που θα το δεις μια φορά, χαχα, μου άρεσε το βιντεάκι σου, τέλεια. Αλλά λόγω του ότι μάλλον είναι πολύ πιο προσωπικό το podcast, λέω περισσότερο άποψη δικιά μου, δείχνω περισσότερο κομμάτι του εαυτού μου, υπήρξε μια σύνδεση, μια ταύτιση, δηλαδή τα περισσότερα μηνύματα που λαμβάνω για το podcast, ειδικά πλέον, δεν είναι πολύ αστείο ρε Θωμά, μπράβο, είναι... Θωμά, συγκινήθηκα, ταυτίστηκα, ευχαριστώ που είπες αυτό. Δηλαδή νιώθω ότι είναι πιο... Κοίτα, το κάνεις και τόσο καιρό που έχει και μια ζωή δική του. Είναι μια δική του ταυτότητα πλέον το podcast. Υπό την έννοια του ότι έχει τα δικά του εσωτερικά αστεία, τα δικά του πράγματα που έχουν υποθεί, κύκλοι που γίνονται. Και είναι ωραίο αυτό. Ισχύει. Είναι ένα πράγμα που υπάρχει, ξέρεις, και έχει ζωή. Ναι, ισχύει, είναι ένα δικό του σύμπαν το podcast. Δηλαδή έχω running jokes με κόσμο, τα ξέρουν κι αυτοί. Δηλαδή μου φαίνεται πολύ περίεργο κάθε φορά. Είναι φοβερό το πώς λες κάτι κάποια στιγμή και μπορεί να το ακούσει κάποιος και θα πει πω φοβερό αυτό και ας μην ήταν σημαντικό. Αλλά μετά τους ρωτάς τι σας άρεσε πιο πολύ στα τελευταία 10 επεισόδια και το ίδιο μικρό σημείο που δεν το φαντάζεσαι καν θα στο πούν 30 άτομα. Ναι, ποτέ δεν περιμένω να πάρω τις απαντήσεις που παίρνω σε αυτή την ερώτηση, ποτέ δεν είναι αυτό που περιμένω. Γιατί στο μυαλό μου το σκέφτομαι τελείως διαφορετικά, τι είχε περισσότερο κωμική αξία, ίσως ή τι μου άρεσε εμένα περισσότερο σαν γράψιμο. Και ο κόσμος είναι, εμένα μου άρεσε εκείνο το θέμα που μίλησες 10 δευτερόλεπτα, που δεν το θυμάμαι καν ότι το είπα, ας πούμε, και ο άλλος πιάστηκε από αυτό, δεν ξέρω. Είναι πολύ Άρα περίεργο. γυρνάμε πίσω στο κομμάτι της ψυχικής υγείας, γιατί αυτό που λες στην πραγματικότητα είναι ότι το podcast είναι παρέα για όλους αυτούς τους ανθρώπους. Είναι παρέα με έναν τρόπο για τον οποίο είμαι πολύ περήφανος και δεν το περίμενα με τίποτα. Τώρα δεν το κάνω ποτέ αυτό και όλοι οι άνθρωποι που το κάνουν αυτό λένε δεν το κάνω ποτέ αυτό, αλλά θα το κρατήσω όσο πιο γενικό γίνεται. Αλλά το podcast, σαν όλα τα project που κάνω, λέω στην καλύτερη των περιπτώσεων αυτό που περιμένω όταν ακούσει κάποιος το podcast είναι να πει γέλασε ο Θωμά, χαχά, τέλειο. Μπράβο. Και να έχω κόσμο που να μου στέλνει, περνούσα μια δύσκολη φάση και μετακόμισα στο εξωτερικό, ήμουν στη Γερμανία, ήμουν μόνος μου και άκουγα το podcast και ήταν παρέα, κοιμόμουν με το podcast, με βοηθούσε να κοιμάμαι και πράγματα που ούτε μπορούσα να τα έχω φανταστεί ποτέ και ούτε τα στόχευα. Δεν στόχευα ποτέ να κάνω ψυχολογική υποστήριξη σε κάποιον με το περιεχόμενο μου, δεν ήταν μέσα στους στόχους μου, αλλά η χαρά μου και η περηφάνεια μου για αυτό το πράγμα είναι τεράστια. Δηλαδή έγινε πολύ σημαντικό project για μένα το podcast, όχι λόγω των αριθμών ή λόγω του οτιδήποτε έφερε πίσω, αλλά πιο πολύ για αυτό. Για το κομμάτι του ότι είναι παρέα για κόσμο. Δηλαδή είναι κάτι που μου λένε πολύ συχνά ότι μη σταματήσει το podcast. Και λέω, το podcast είναι το τελευταίο πράγμα που θα σταματήσω πραγματικά. Δηλαδή, θα μπορώ να σταματήσω όλα τα υπόλοιπα, αλλά το podcast θα είναι το τελευταίο πράγμα που θα σταματήσω. Και ας μην είναι το πιο επικερδές σε νούμερα ή οικονομικά κτλ. Γιατί είναι η μικρή αγορά του podcast στην Ελλάδα. Αυτό που λέω και εγώ για το από τη ζωή βγαλμένα είναι ότι δεν είναι project, δεν είναι δουλειά. Είναι η εταιρική κοινωνική μου ευθύνη. Ναι, πραγματικά. Είναι αυτό που νιώθω υποχρέωσή μου να δημιουργήσω κάτι το οποίο να μπορεί κάποιος να ανατρέξει εκεί και να μάθει κάποια πράγματα, να βρει παρέα, να απενοχοποιηθεί κυρίως. Αυτό είναι που με ενδιαφέρει πιο πολύ απ' όλα. Ναι, είναι τρελό. Και δεν νομίζω ότι έχω άλλο project για το οποίο νιώθω περισσότερο ευθύνη από αυτό. Καμιά φορά καθυστερώ να βγάλω και λέω δεν έχω βγάλει τώρα. Νιώθω ότι υπάρχει κόσμος που περιμένει να τα ακούσει για να κοιμηθεί. Το που είναι χαζό, ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, είναι στο μυαλό μου. Και νιώθω ότι αν δεν έβγαλα, απογοήτευσα κόσμο που περιμένει. Όχι να διασκεδάσει με κάτι, αλλά περιμένει κάτι που το χρειάζεται τώρα σε τελείως εισαγωγικά μέσα. Φαίνεται να έχει γίνει ρουτίνα και αυτό είναι πολύ ωραίο. Γιατί κάτι που λέω πολύ συχνά είναι ότι πρέπει ο κάθε άνθρωπος να βρει μια ρουτίνα, κάποια τελετή, ένα ritual, ένα τελετουργικό που να τον βοηθάει, να αποσυμπιέζεται, να χαλαρώνει, να ερεμεί, να χαίρεται, να γελάει. Και ότι δεν θα στα φτιάξει κανείς. Δεν μπορεί κανένας άλλος να φτιάξει τη ρουτίνα σου για σένα. Όσες συμβουλές και να σου δώσω και να σου πω, περπάτα 10 λεπτά και μετά φτιάξει ένα τσάι και μετά κάτσε δες Netflix, αυτό μπορεί σε σένα να λειτουργήσει και σε ένα να σε κάνει χειρότερα. Χρειάζεται λοιπόν πολύ αυτοπαρατήρηση ως προς το τι με κάνει να νιώθω καλά. Αυτή τη στιγμή έχω στρες. Την τελευταία φορά που ένιωσα καλά, τι με είχε κάνει να νιώσω καλά. Και μπορεί να είναι, άκουγα αυτό το podcast και είχα γελάσει. Και να το τελικά, στο βάλω να το ξανακούσω. Ναι.
Συμφωνώ πάρα πολύ και εμένα με βοηθάει πάρα πολύ να έχω τέτοιες ρουτίνες για αποσυμπίεση. Καλό tip δηλαδή, αρκετά. Δεν μπορώ να σου περιγράψω πώς νιώθω ότι το podcast μου μπορεί να αποτελέσει τέτοια ρουτίνα για κάποιον. Αυτό που λέω συχνά και στο podcast, το έχω σχολιάσει πολλές φορές, είναι μου στέλνει κάποιος ότι μπορεί να ακουστεί περίεργο, sorry, ξέρω εγώ, αλλά ακούω το podcast του το βράδυ για να με πάρει ο ύπνος, ρε παιδί μου. Και λέω, όχι απλά δεν με ακούγεται περίεργο, όχι απλά δεν με ενοχλεί, αλλά επειδή εγώ σε περιόδους άγχους χρησιμοποιώ τα πράγματα που χρησιμοποιώ για να με πάρει ο ύπνος, είναι full αγαπημένα, full οικία πράγματα. Comfort που λέμε. Ναι, comfort. Το ότι βάζεις το podcast μου για να σε πάρει, μην τη σώσεις και τα ακούσεις ποτέ. Έχεις ακούσει το πρώτο 5 λεπτό μόνο, δεν με νοιάζει, τύπου με κολακεύει θανάσιμα, όχι απλά δεν με πειράζει. Δείχνει και εμπιστοσύνη. Δείχνει ότι με κάποιον τρόπο έχουν ταυτίσει την φωνή σου με κάποια θετικά συναισθήματα, με κάτι οικείο. Ναι, ρε, τι να, αυτό δεν με νοιάζει καθόλου. Είναι εντυπωσιακό το πόσο τελικά όλο λέμε πράγματα, μιλάμε για επιτυχία, μιλάμε για χρήματα και τελικά στο τέλος της ημέρας φαίνεται ότι αυτό που όλοι θέλουμε είναι να εμπνευστούμε και να συνδεθούμε. Τίποτα άλλο. Ναι. Πάρα πολύ. Αυτά τα 4-5 απλά πράγματα που φαίνονται πολύ απλά να τα έχεις και τελικά δυσκολεύεται πάρα πολλοί κόσμος να τα έχει στη ζωή του. Τύπου η ηρεμία, η χαρά, η σύνδεση με ανθρώπους, η αγάπη. Είναι, ναι. Άμα έχεις αυτά, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Έχω σημειώσει ένα quote του Charlie Chaplin για σήμερα. Okay. Που είχε πει ότι μια μέρα χωρίς γέλιο είναι μια μέρα χαμένη. Ναι, εγώ είμαι πολύ μέσα σε αυτό, ρε παιδί μου. Δεν θέλω να αποκλείσουμε τους ανθρώπους που δεν γελάνε κάθε μέρα. Ξέρω εγώ, ή γελάνε πολύ δύσκολα. Ζωή μου, θυμάσαι γιατί υπάρχουν κι αυτοί. Αλλά ναι, εγώ σίγουρα το θεωρώ. Και το γέλιο μπορεί για μένα να είναι οτιδήποτε. Ενώ δεν χρειάζεται actually να γελάσεις. Δεν χρειάζεται ότι και σήμερα γέλασα δυνατά. Αλλά ξέρεις, μια επαφή με κάτι κωμικό μέσα στην ημέρα ή ένα αστείο που θα κάνει κάποιος, ένα αστείο που θα δεις κάπου. Λέει, και για μένα είναι. Μια μέρα χωρίς καθόλου κωμωδία είναι λίγο χαμένη. Υπάρχει κάτι που πάντα σε κάνει να γελάς, που όταν θες να γελάσεις εκεί ανατρέχεις? Έχω πολύ αγαπημένα sitcom που το κάνω αυτό. Να σου πω τι θα με πιάσει περισσότερο. Λόγω δουλειάς και λόγω τεράστιας επαφής με αστεία συνέχεια και λόγω του ότι σκέφτομαι δικά μου αστεία. Οπότε μια φορά βλέπω αστεία να έρχονται, δηλαδή βλέπω μια σειρά και λέω: OK, καταλαβαίνω που θα πάει, οτιδήποτε. Έχει γίνει δύσκολη διαδικασία να με πιάσει ένα αστείο τόσο εξαπρόπτου που να γελάσω. Δηλαδή να με πιάσει να γελάσω. Γελάω πολύ συχνά, θεωρώ απίστευτα εφευρετικά και με μεγάλης κωμικής αξίας. TikTok memes, ας πούμε, άνθρωποι που κάνουν. Challenges. Ναι, όχι challenges. Άνθρωποι που φτιάχνουν, που παίρνουν μια σκηνή. Μου φαίνεται εξωφρενικά δημιουργικό που θα πάρουν ένα quote από μια ταινία, το οποίο μπορεί να είναι απλά ένα no, ας πούμε, και θα φτιάξει ένα πλαίσιο, ένα premise, ένα πλαίσιο για το αστείο. Και θα πει όταν γίνεται αυτό και σου λέει άλλο αυτό και βάζει, ξέρω εγώ, και τελειώνει με ένα quote που το ξέρεις και όλα. Τι. Πήρε μία φράση και δημιούργησε το αστείο ανάποδα. Δηλαδή πήγε από τη φράση ότι τι θα μπορούσε να είναι αστείο σε αυτό το πλαίσιο. Σε αυτό το πλαίσιο. Και βλέπω μερικά τα οποία είναι φανταστικά, ρε παιδί μου. Άρα σου αρέσει το reverse engineering στα αστεία? Δεν θα το κάνω ποτέ. Πολύ σπάνια θα το κάνω. Αλλά το θεωρώ πολύ δημιουργικό όταν το βλέπω. Λέω φοβερό ότι είδε αυτή τη φράση και σκέφτηκε θα ήταν πολύ αστείο να είναι απάντηση σε αυτό το πράγμα. Με πιάνουν πολύ κάτι τέτοιο. Άρα περνάς χρόνο στο TikTok. Περνάω, ναι. Είναι σε καινούς χρόνους, σε αναμονές και τα λοιπά, είναι το πράγμα που θα κάνω. Προσπαθώ να μην καίγομαι γιατί είναι θυσμός τεράστιος, αλλά ναι. Είναι το αγαπημένο σου social? Όχι, να σου πω. Πλάκα TikTok. Εγώ είμαι και παππούς, δεν ξέρω αν ξέρεις, ρε παιδί μου. Οπότε TikTok για μένα είναι οποιοδήποτε short video. Μπορεί να είναι στο Instagram, να το βλέπω στο Instagram, ή να τα βλέπω στο YouTube Shorts, ρε παιδί μου. Αλλά όλα αυτά είναι TikTok τώρα. Ξέρει, Mickey Mouse. Ναι. Κατάλαβα. Αλλά μου αρέσει το short form αυτό, μου αρέσει, μου φαίνεται πολύ ενδιαφέρον. Και κάνεις και εσύ τα δικά σου? Κάνω και εγώ τα δικά μου. Προσπαθώ να μην είναι τόσο short form βέβαια, αλλά μου αρέσει. Είναι πολύ δημιουργικό. Είναι πολύ δύσκολο να είσαι αστείο σε 40 δευτερόλεπτα. Να σκεφτείς ένα concept και να είναι τόσο μαζεμένο, τόσο πυκνό. Είναι δύσκολη τέχνη. Οπότε οι άνθρωποι που το κάνουν καλά δεν τους έχω σεβασμό. Εγώ καταλαβαίνω ότι ζούμε σε μια εποχή που έχουμε καταφέρει να δημιουργήσουμε πολύ περισσότερους τρόπους επικοινωνίας. Οπότε το βρίσκω πολύ ενδιαφέρον όταν αντί ο άλλος να κρίνει τα μέσα και να λέει πράγματα όπως πω τώρα με τα social μιλάμε λιγότερο, να τα αξιοποιεί ώστε να μιλάει περισσότερο. Είναι μωρέ, εντάξει, αυτή η τέτοια, ενώ κάποια στιγμή πρέπει να σπάσεις λίγο τον κύκλο, τον αέναο κύκλο του μεγάλωσα τώρα, ό,τι ήρθε αφού πέρασε η παιδική μου ηλικία θα το κρίνω, θα κάνω, δεν γίνεται, ενώ
Να είσαι επικριτικός ή να είσαι επιφυλακτικός με καινούριες μορφές, ειδικά με τα social media που δεν έχει ακόμα τουλάχιστον δεν έχει εξεταστεί πολύ ο ψυχολογικός αντίκτυπος που μπορεί να έχει οτιδήποτε. Ναι, μαζί σου, αλλά το να σε πιάνει αυτή η μπουμεριά ότι αχ, τι είναι αυτά τώρα, γεράνουμε. Ενώ δεν γίνεται να προσεγγίζεις τώρα. Η ζωή προχωράει με άλματα, δεν γίνεται να τα προσεγγίζεις έτσι. Ούτε σου λέω να το παίζεις ο cool θείος που κάθεται με την νεολαία και να προσπαθείς να μπεις σε όλα τα πράγματα με το ζόρι, αλλά σίγουρα δεν μπορείς να κάνεις dismiss τον καινούριο τρόπο. Είναι ο καινούριος τρόπος ζωής. Οπότε, ναι, και εγώ όταν ακούω ότι social media, εντάξει, οκ, ρε παιδί μου, τώρα κάτι είχαμε. Οι γονείς μας το λέγανε αυτό για τα video games, ας πούμε. Πάντα πιο πριν. Ναι. Και παρόλα αυτά, όποιος είναι έξω από αυτό, και γι' αυτό κιόλας οι πιο μεγάλες γενιές δυσκολεύονται, γιατί δεν μπορούν πραγματικά να καταλάβουν ότι εμείς επικοινωνούμε μέσα από αυτές τις φόρμες. Δεν διηγόμαστε στο κινητό. Το ένα story είναι μια μορφή επικοινωνίας. Το ένα short reel που θα κάνει ο άλλος, το τι σκέφτηκε, με αυτόν τον τρόπο πώς θα δημιουργήσει, θέλει να βγάλει κάτι προς τα έξω και να το δώσει. Και είναι ερεθίσματα, ρε παιδί μου. Δεν είναι απαραίτητα νεκρός χρόνος. Είναι ερεθίσματα. Δηλαδή, δεν κατάλαβα ποτέ γιατί το να διαβάσεις ένα βιβλίο ή να δεις μια ταινία του Ταρκόφσκι είναι απίστευτα ποιοτικός τρόπος να περάσεις το χρόνο σου και διαβάζεις, μπράβο. Αλλά αν δεις μια εκπομπή στο YouTube, ας πούμε, κάποιο τύπου, είναι και στη ζωή σου, ρε παιδί μου. Δηλαδή είναι όλα, στο τέλος της ημέρας είναι όλα περιεχόμενο. Ωραίο αυτό που λες. Ναι. Μία από τις αγαπημένες μου dream δουλειές, δηλαδή είναι νομίζω top 4 ή top 5 στη λίστα μου, αν μπορούσα να το κάνω, είναι οι curators στα μουσεία. Δεν ξέρω πώς το λέμε στα ελληνικά, αλλά είναι αυτοί οι άνθρωποι που αποφασίζουν ποια συλλογή θα μπει σε ένα μουσείο, ποιο έργο θα μπει δίπλα σε ένα άλλο και σκέφτονται το concept για την κάθε συλλογή συνολικά και γράφουν και όλα τα κείμενα. Και ήμουν λοιπόν σε ένα τέτοιο μουσείο στη Στοκχόλμη. Σ' αρέσει να αποφασίζεις σε ψυχαναλείο τώρα. Σ' αρέσει να κρίνεις τη δουλειά των άλλων. Μου αρέσει. Απλώς μάλλον επειδή δεν έχω κανένα καλλιτεχνικό ταλέντο, νομίζω ότι θα ήμουν καλή στο να μαζεύω τα έργα από άλλους ανθρώπους που έχουν ταλέντο και να τα βάζω σε μια σειρά και να δημιουργώ μια μεγάλη εικόνα σε αυτό το πράγμα. Και να λέω αυτή είναι η μεγάλη εικόνα και εγώ το σκέφτηκα έτσι. Και είχα πάει λοιπόν στο Φωτογραφίσκα στη Στοκχόλμη και κάνανε μια συλλογή για τα selfie. Και ξεκίναγε από τα αυτοπορτρέτα και οδηγούταν μετά στα selfie. Και έγραφε η curator ότι γιατί το χ αυτοπορτρέτο το λέμε τέχνη και το χ selfie με το κινητό δεν το λέμε, ενώ είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα το αυτοπορτρέτο με το selfie. Ναι. Και αφού έγραφε και έβλεπες όλη αυτή την κολεξιόν και είχε και κάτι φανταστικά selfie, π.χ. θυμάμαι. Καθαρά συντηρητική άποψη είναι αυτή. Είχε γίνει ένα selfie στο φεγγάρι, αν θυμάμαι καλά. Μπράβο, ναι. Ένα φανταστικό selfie που βλέπεις πίσω τη γη. Ναι. Και έγραφε κάτι τέτοια και τελικά κατέληγε στο ότι μήπως τελικά η σωστή ερώτηση δεν είναι αν κάτι είναι τέχνη ή όχι, αλλά αν είναι ενδιαφέρον. Ναι. Και μου είχε αρέσει πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί η ερώτηση αν είναι τέχνη ή όχι τριγκάρει. Κόσμο και κοσμάκι. Τριγκάρει ναι. Μην το πας μακριά, επίδαυρο κάθε καλοκαίρι. Ναι. Πάντα με το που θα ακούς κάτι θα γίνει, θα υπάρχουν κάποιοι δίπλα στο να τρίξανε τα μάρα-μάρα. Ναι. Θεωρώ ότι είναι απίστευτα σωστότερη η ερώτηση αν κάτι είναι ενδιαφέρον ή έχει κάτι να δώσει από όταν είναι τέχνη, γιατί αν κάτι είναι τέχνη πηγαίνει την κουβέντα σε ένα άλλο επίπεδο. Επειδή η τέχνη είναι το μοναδικό πράγμα, τα καλλιτεχνικά πράγματα, το έχω πει πολλές φορές, αλλά θεωρώ ότι είναι καλή παρατήρηση. Είναι το μοναδικό πράγμα που άμα πεις ότι κάνεις κάτι καλλιτεχνικό για τον άνθρωπο που το ακούει, εσύ άμα πεις ότι είμαι ψυχολόγος, ή άμα πεις είμαι λογιστής, ή άμα πεις δεν ξέρω τι, ο άλλος ακούει αυτή είναι η δουλειά μου. Άμα του πεις είμαι τραγουδιστής, ή είμαι κωμικός, ή είμαι ζωγράφος, ο άλλος ακούει είμαι καλός. Ζωγράφος. Είμαι καλός τραγουδιστής. Ναι, ότι έχει μια αλαζονία. Μόνο και μόνο που το λες αυτό το πράγμα, έχει μια αλαζονία. Θα του πάει το μυαλό του κατευθείαν σε ποιοτική κριτική. Ναι. Θα είναι σε φάση είμαι κωμικός. Όταν λες ότι είμαι κωμικός, εννοείς ότι κάνω κωμωδία και ζω από αυτό. Ο επαγγελματικός προσανατολισμός είναι αυτός. Δεν κάνω κάποια δήλωση ποιότητας για τη δουλειά μου. Δεν σου πω ότι είμαι καλός κωμικός. Ναι. Αλλά ο άλλος θα σου πει. Με το που πεις είμαι κωμικός, θα πει ναι, ξέρω εγώ, όλοι λένε ότι είναι κωμική, ξέρω. Δηλαδή έχει αυτό το πράγμα με τα καλλιτεχνικά. Οπότε ναι, ας βγάλουμε το αν είναι τέχνη ή όχι κάτι από την κουβέντα και ας πάμε. Σου δίνει κάτι, σε συγκινεί. Σε ενδιαφέρει, σε τριγκάρει, σε ιντριγκάρει, ρε παιδί μου. Ας είναι αυτή η κουβέντα. Ας φύγουμε από την τέχνη, γιατί δεν. Πολύ ωραία. Όλη μας η συζήτηση σήμερα, αν το κατάλαβες, τελικά ήταν προσανατολισμένη στο ότι δεν υπάρχει μία συνταγή, στο ότι καλώς δοκιμάστε πράγματα και θα τα βρείτε και πάρτε ρίσκα και ας μην είστε τα μικρότερα αδέρφια. Ναι. Πάρτε ρίσκα και αν σας αρέσει, αν σας βοηθάει, κάντε το.
Ναι. Χωρίς κριτική, χωρίς να το αμφισβητείτε. Αν κάτι βοηθάει και σας προσφέρει κάποια αξία, δεν χρειάζεται ούτε και να την πολύ καταλαβαίνετε, ούτε και να την πολύ εξηγείτε. Είναι μια χαρά. Βοηθάει και η ανασφάλεια της εποχής επαγγελματικά και προσωπικά, ρε παιδί μου, πάρα πολύ σε αυτό. Είναι κακό με 1000 τρόπους το να υπάρχει τόσο επαγγελματική και προσωπική ανασφάλεια, αλλά τουλάχιστον δεν έχει τα διλήμματα του να πάρω μια πεπατημένη. Δηλαδή, είναι καλή εποχή για ρίσκα. Η δικιά μας εποχή είναι καλή εποχή για ρίσκα, γιατί όλα ρίσκα είναι. Ναι. Όλα πρακτικά, είναι ρίσκο, ναι. ναι. Οπότε ρίσκαρε με κάτι που γουστάρεις όντως να κάνεις και δεν πάει το safety, δεν υπάρχει, η ασφάλεια δεν υπάρχει επαγγελματικά, οπότε τουλάχιστον ρίσκαρε να κάνεις κάτι που γουστάρεις να κάνεις. Ναι. Και να είσαι και ανοιχτό στο feedback. Ναι. Να τα λέμε και αυτά. Ναι, αυτό είναι το πιο. Αυτό έρχεται πολύ μετά. Πρέπει να πατήσεις λίγο, να έχεις μια ασφάλεια εσύ ότι αυτό που κάνω το κάνω κάπως καλά για να μπορείς να είσαι ανοιχτό στο feedback. Γιατί κάθε feedback που ακούς όταν έχεις ανασφάλεια για το περιεχόμενό σου, αυτό που ακούς είναι μια επιβεβαίωση του φόβου σου πρακτικά. Γι' αυτό αντιδράς τόσο άσχημα, γι' αυτό σε χαλάει τόσο πολύ. Άμα ξέρεις ότι είσαι καλός σε αυτό που κάνεις, έστω σε έναν βαθμό, όχι ότι είσαι ο καλύτερος στον κόσμο, αλλά έχεις μια πίστη ότι αυτό που κάνεις το κάνεις καλά, δεν θα σε διαλύσει ψυχολογικά να σου πει κάποιος δεν είσαι καλός. Γιατί πατάς κάπου. Όσο δεν θεωρείς ότι είσαι, σε διαλύει η κριτική. Οπότε σιγά σιγά θα αποκτήσεις άμυνες σε αυτή την κριτική. Αν πρέπει έτσι κλείνοντας να δώσω μια συμβουλή στον κόσμο του Από τη Ζωή Βγαλμένα. Ναι. Τη Γεωργία και την αδερφή μου. Ναι. Και στους ανθρώπους τέλος πάντων που είναι πολύπλευροι, πολυεπίπεδοι, έχουν πολλές ταυτότητες. Και πολλές φορές αυτό το multipotentialité που λέμε, Ναι, το ναι. να είσαι και σε θέση να κάνεις πολλά πράγματα, φέρνει και ενοχές. Γιατί λες πώς πρέπει να συγκεντρωθώ, μήπως πρέπει να διαλέξω ένα. Σε αυτούς τους ανθρώπους λοιπόν που είναι καλοί σε πολλά και τους αρέσουν και τα πολλά, τι έχεις να πεις? Να κάνουν σαφές τον εαυτό τους ποιος είναι ο στόχος τους. Δηλαδή, δεν Είστε είναι... σίγουρο κωμικός? Αυτή είναι η απάντηση του business coach. Α, ναι. Μπαίνω στα χωράφια σου. Λοιπόν, βλέπετε έτσι ότι το έχω. Καλέστε με. Επειδή μου, ναι, να είναι σίγουροι, πρώτα απ' όλα να κάνουν σαφές τον εαυτό τους ποιος είναι ο στόχος τους από αυτό που κάνουν. Και από εκεί θα βγει η απάντηση. Δεν υπάρχει σωστή απάντηση για όλους. Δεν υπάρχει το ρε, μην κάνεις πολλά πράγματα, αφοσιώσου σε ένα, ή ρε, μην αφοσιώνεις σε ένα, κάνε τα όλα. Είναι θες να κάνεις. Οι άνθρωποι που είναι καλοί σε πολλά πράγματα, εγώ θα έλεγα να κάνουν πολλά πράγματα, να σου πω την αλήθεια. Είναι ωραίο να κάνεις πολλά πράγματα. Είναι ωραίο να έχεις διάφορες εμπειρίες κτλ. Και εγώ ξέρω πολλούς ανθρώπους που κάνουν καλά πολλά πράγματα και πάντα η αντίληψή τους είναι εγώ κάνω λίγο, είμαι μέτριος σε πολλά πράγματα απλά, επειδή πάντα αυτή είναι η άποψή τους. Αλλά πολύ σπάνια είναι μέτροι σε πολλά πράγματα. Απλά είναι πολύ καλοί σε πολλά πράγματα. Μπορεί να μην είναι βιρτουόζοι σε κανένα, ρε παιδί μου, γιατί θέλει ένα βαθμό commitment σε ένα συγκεκριμένο πράγμα. Αλλά άμα είσαι καλός σε πολλά πράγματα, κάνε πολλά πράγματα. Είναι πολύ πιο ενδιαφέρον για τη ζωή σου, θεωρώ, αυτή η προσέγγιση, χωρίς να πετάω έξω τον τύπο που λέει ότι εγώ θέλω, έχω ένα single στόχο, αφιερώνομαι και θέλω να κάνω αυτό. Αλλά να μην νιώθουν καμία ενοχή να κάνουν πολλά πράγματα. Και άμα κάποια στιγμή τους κερδίσει κάτι και πούνε, OK, θέλω να κάνω μόνο αυτό. Ας το δούνε. Εγώ είμαι υπέρ του να δοκιμάζεις γενικά και να κάνεις. Mm-hmm. Το ενδιαφέρον μου δεν μπορεί να μείνει πολύ σε ένα τομέα για πάντα. Μ' αρέσει. Είμαι φάση, τι είναι αυτό. Έχω αυτή τη διάσπαση προσοχής. Δηλαδή είμαι εκεί, κάνω. Μ' αρέσει πολύ αυτό. Και μετά είμαι, θα ήθελα να κάνω και αυτό λίγο να δω τι παίζει. Αν ήμασταν τηλεόραση και στις γυναίκες. Ναι, και στις γυναίκες. Παιδιά, εδώ σπάμε δεσμά αιώνων ελληνικής τηλεόρασης. Ναι, όχι, ναι. Τέλεια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Θωμά. Τίποτα, εγώ σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και εγώ πέρασα πάρα πολύ ωραία και έχω και μια καινούργια κούπα. Ναι. Και σε εσάς που μας βλέπετε, ελπίζουμε. Τα είπε πολύ ωραίο ο Θωμάς. Βρείτε τον στα social. Τι άλλο λέμε, εσύ που κάνεις podcast καιρό. Τι να σου πω, subscribe. Τι άλλο λέμε, subscribe. Follow. Ναι, άμα θέλετε να με βρείτε να με κάνετε follow, ναι. Δεν χρειάζεται. Εγώ ήρθα εδώ γιατί η Ζωή είναι φίλη μου και ξέρω ότι θα κάνει καλή δουλειά. Θα σε διαφημίσω, Ζωή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά και να δοκιμάζετε πράγματα. Ναι. Το γέλιο είναι θεραπευτικό. Επίσης είναι θεραπευτικό το γέλιο, οπότε μην έρθετε μόνο για μένα, ελάτε για εσάς στην παράστασή μου. Ελάτε για την ψυχική Δεν το κάνω για μένα, παιδιά. Το κάνω για εσάς. Ελάτε.